Καλησπέρα σε όλους. Ιστορική μέρα σήμερα, 1 Οκτωβρίου. Είμαστε μαζεμένοι και οι 4 μετά από περίπου 2 μήνες, γιατί είναι μαζί μας και ο Λεμπάλτα, η μεγάλη επιστροφή. Καλησπέρα, Λεμπάλτα. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα, Airborne. Καλησπέρα, πάντα παρόν. Και καλησπέρα, Grilldank, δεν έχεις χάσει ούτε ένα live. Καλησπέρα, θα χάσω το επόμενο, δεν αφήνω υποσχέσεις λοιπόν. Και καλησπέρα, Ibok. Καλησπέρα. Με ωραίο πρόλογο. Ευχαριστώ πολύ. Το σχεδίαζα τα τελευταία 20 δευτερόλεπτα. Ήθελε μεγαλύτερο standing ovation ο Λεμπάλτα σήμερα από Γκριγκόνης χθες. Πιο συγκινητικό. Η αλήθεια είναι ότι ο Γκριγκόνης είναι σαν το δίδυμο αδερφό του Λεμπάλτα. Φήμες λένε ότι μοιάζουν αρκετά. Δεν υποστηρίζω αυτές τις φήμες. Θα μπορούσε να είναι λευκός υπότης το προσωνύμιο του Λεμπάλτα. Τώρα τον βλέπω έτσι, να τα λέμε αυτά. Πιο μαυριδερός από τον Γκριγκόνης όμως, να τα λέμε. Επειδή το καλοκαίρι σε έχουν ρημάξει θάλασσες και ο Γκριγκόνης έκανε αποθεραπεία, φίλε, γι' αυτό. Σωστό. Πάμε να πούμε για τα μπασκετικά ή Grilldank έχεις να προσθέσει για τον Λεμπάλτα και τον Γκριγκόνη? Ότι είμαστε οι Two and a Half Steps. Μπορείτε να μας βρείτε στα social media, Facebook, Instagram, στο κανάλι μας στο YouTube. Ωραία κειμενάκια, ωραία part 1 που ενδεχομένως θα έχουν part 2 κείμενα. Ενδεχομένως. Μας ακούτε τώρα live από το κανάλι της Ατριφυλάκια στο YouTube. Ευχαριστούμε για τη φιλοξενία. Κάντε subscribe και like στο κανάλι των παιδιών. Μπορείτε να βρείτε τα podcast μας και στο Spotify. Και η Ευρωλίγα ξεκίνησε. Περιμένω να δω πότε θα πεις το subscribe κανονικά. Δεν ξέρω και δεν λέω για καμπανάκια να τελειώνουμε. Κάθε φορά μπερδεύεσαι. Μια συνήθεια που έγινε λατρεία είναι το γούρι, μάλλον. Μπερδεύαμε 15 podcast και ένας χριστιανός δεν έχει βρεθεί να το πει. Ενδεχομένως να το λέμε όλοι οι άλλοι λάθος. Σωστό. Μπορούμε να ξεκινήσουμε γιατί ο Green Warrior είναι εδώ, παιδιά, στα σχόλια. Οπότε είμαστε όλοι εδώ, θα έλεγα. Ωραία. Άπαντες παρόντες, λοιπόν. Οπότε καλησπέρα και στο φίλο του Green Warrior, ο οποίος ήδη έχει κάνει τα σχολιάκια του, τα οποία θα τα διαβάσουμε σε λίγο. Να πούμε ότι χθες ο Παναθηναϊκός ξεκίνησε με το δεξί. Πήρε την νίκη απέναντι στην Μπάγερ με 87-79. Λεμπάλτα, θες να μας πει δύο λογάκια? Εγώ έχω να πω ότι δεν θέλω να βιαζόμαστε να βγάζουμε συμπεράσματα. Πρώτο είναι αυτό. Το δεύτερο είναι ότι όσοι λένε για shorts, από ό,τι είδα και στα σχόλια κάτω, βιάζεται πάρα πολύ να τον κρίνετε. Από τα 11 λεπτά πόσα έπαιξε, 12, πόσα αγωνίστηκε. 10,5. Ναι. 10-35. Από τα 11 λεπτά λοιπόν που αγωνίστηκε. Και πιστεύω ότι η ομάδα ξεκίνησε με το δεξί, αυτό που όλοι θέλαμε. Το θέμα ήταν να πάρει τη νίκη, ακόμα και ήταν ένα άσχημο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Ουσιαστικά. Όπως είπε και ο Αταμάν, δεν παίξαμε καθόλου καλά ομαδικά, παίξαμε μόνο ατομικά, ειδικά με τον Ναν. Και εγώ θα ανησυχούσα αν παίζαμε καλά ομαδικά, έχοντας μόνο 3 προπονήσεις όλη η ομάδα μαζί. Μου δίνετε λίγο το περιθώριο να πω κάτι. Σου δίνουμε. Όχι, προχωράμε. Το δεν παίξαμε καλά ομαδικά το ακούω σαν εικόνα, δεν το ακούω σαν στατιστικά, γιατί είχαμε 27 assist σαν Παναθηναϊκός. Ισχύει. Για 10 λάθη, έτσι. Θα έλεγα δεν παίξαμε στο πρώτο ημίχρονο ομαδικά. Στο δεύτερο παίξαμε πολύ περισσότερο ομαδικά. Και λέγοντας αυτό, να πούμε και για τον Ναν, ο οποίος έκανε ίσως το πιο καλό του μάτς όσον αφορά το διάβασμα παιχνιδιού. Πιο μεστό, με 10 assist για 2 λάθη μόνο. Έκανε 2-1 νόμιζα. Έκανε και στο τέλος. Έκανε και στο τέλος ένα ακόμα, ναι. Οπότε αυτόν τον Ναν θέλουμε. Σίγουρα. Νομίζω πως ναι. Νομίζω είναι ο πιο διαβασμένος Ναν που έχουμε δει, που ξέρει να διαβάζει το παιχνίδι, δεν εκβιάζει. Δεν θυμάμαι να εκβίασε σουτ χθες. Πήγαινε στο low post συνέχεια, ενώ ότι ήταν από κοντά, ήταν πιο άσος από ποτέ νομίζω. Ναι, έκανε και τα ζογκλερικά του εννοείται. Και το πιο θετικό είναι νομίζω ότι ξεκίνησε με mindset να βγάζει assist και όχι να βάζει πόντους. Γιατί στην αρχή, επειδή με τα πρώτα 4 λεπτά δεν είχε πάρει ούτε ένα σουτ τον Ναν. Ένα σουτ νομίζω πήρε. Ναι. Και το λέγαμε εδώ πέρα και μετά βάζει 2 στο καπάκι. Μόλις το είπες εσύ. Ωραία, να το χρησιμοποιήσουμε αυτό αν χρειαστεί. Εντάξει, βέβαια ήταν και που δεν ήταν κάποιος άλλος playmaker ουσιαστικά, γιατί ο Shorts δεν είχε μπει ποτέ στο παιχνίδι. Σωστό. Οπότε αναγκαστικά η μπάλα ήταν πάλι στα χέρια του Ναν, όπως τελείωσε πέρσι χρονιά ουσιαστικά. Ο Σλούκας μπήκε μετά λίγο, σε κάποιες φάσεις πήρε την μπάλα. Ναι. Νομίζω γι' αυτό ουσιαστικά είχε και πιο οργανωτικό ρόλο. Εγώ πιστεύω ότι πιο μετά λόγω του Shorts, άμα ανέβει, που θέλουμε να ανέβει όλοι, για να είναι το καλύτερο δίδυμο στην Ευρώπη, που θεωρητικά μπορεί να γίνει. Μετά θα είναι πιο πολύ σε οργανωτικό ρόλο ο Shorts και εκτελεστικά θα είναι ο Ναν, θεωρώ.
Ναι, είναι πιο πιθανό άμα μπει ο Shorts. Εντάξει, είναι πολύ νωρίς να το κρίνουμε προφανώς από ένα μάτς, έχεις δίκιο σε αυτό. Ναι. Άμα ήταν κανένας που αντιπαθούσε ο Λεμπάλτα, τώρα θα τον είχε καταδικάσει στα 11 λεπτά. Το είπαμε γιατί ο Green Warrior έγραψε να σχολιάσω για Shorts τι φταίει το Τακαμούρι. Εντάξει, εγώ θα πω ότι φταίει το Τακαμούρι ακόμα. Είπε και καλησπέρα και καλή βραδιά μετά. Έδωσε και το παρόν. Και παρομοίασε επιστροφή Λεμπάλτα με επιστροφή Γκέμπριελ. Μετά την επιστροφή Γκέμπριελ, επιστροφή και στην εκπομπή. Λογικά Λεμπάλτα εκτός αν εννοεί τη δική του ο Green Warrior, οπότε εντάξει. Μπορεί. Οπότε το δίνω. Τίμιος Γκέμπριελ, τον είδατε που πήγε να κάνει ζώο με το τέτοιο, με τον Παναθηναϊκό. Μπερδεύτηκε ο άνθρωπος. Όντως. Δεν είναι εύκολο. Έγινε viral ένα αυτό και ένας οπαδός του Παναθηναϊκού με μπλούζα Kendrick Nunn, αν θυμάμαι καλά, που ζητούσε βήματα στο Γιουρτσεβέν. Βέβαια εκείνο το αιτιολόγησε μετά, γιατί την ώρα που έκανε αυτό στα βήματα έπαιζε πάνω στην τηλεόραση το replay με τα βήματα που έκανε πριν στις Bayern. Αλλά είναι πιο ωραία ιστορία. Ναι, εγώ πίστευα ότι... Εγώ με το μυαλό μου, με το φτωχό μου το μυαλό, πίστευα ότι δεν μπορούσε άλλο να βλέπει το Γιουρτσεβέν μέσα, μετά από όλα αυτά που τράβηξε πέρυσι. Καλά, λογικό. Και ζητούσε βήματα, μήπως και ο Σλούκας τον κάνει αλλαγή. Λογικό. Αυτό είναι το ότι σκέφτεσαι εσύ. Σας πονάει ο Σεβέν, ο οποίος έκανε επίσης ματσάρα, έτσι. Ο οποίος, ναι, χθες έκλεισε στόματα με 14 πόντους, 4 στα 5 δίποτα. Και πόσα rebound? 5 νομίζω. 5 και 6 στις 6 βολές. Πέρα από τις δύο φάσεις που του φύγει μπάλα από τα χέρια και μας θύμισε τον παλιό καλό Γιουρτσεβέν, όλα τα άλλα ήταν θετικά. Έχει λίγο μανταλάκια στα χέρια. Έχει. Όντως, χθες ήταν πολύ καλός και τα έχουμε πει. Όταν έχει απέναντι ομάδες που δεν έχουν ένα βαρβάτο σέντερ να το σταματήσει, φαίνεται dominant. Το θέμα είναι να γίνει dominant και απέναντι σε σκληρές ρακέτες. Εγώ θα πω ότι τέριαξε και πάρα πολύ το σχήμα Σαμοντούροφ με Γιουρτσεβέν, γιατί αλληλοκαλυπτόταν και αμυντικά, δηλαδή της αδυναμίας του Γιουρτσεβέν τις κάλυπτε ο Σαμοντούροφ, που επειδή ξέρουμε πόσο καλός είναι στις αλληλοκαλύψεις, το είδαμε και στην εθνική. Ναι. Και επιθετικά τέριαξαν πάρα πολύ, γιατί ο Σαμοντούροφ είναι τόσο έξυπνος μπασκετικά, που ουσιαστικά άμα τον τοποθετεί στο κέντρο, βρίσκει την ελεύθερη πάσα στον center. Με short roll επίσης έπαιξε πολύ, με τον Ναν. Οπότε είδαμε ήδη δύο φάσεις, νομίζω, που έβγαλε 2 assists στον Γιουρτσεβέν ο Σαμοντούροφ και 1-2 που τις τελείωσε μόνος του ουσιαστικά. Πολύ καλό Σαμοντούροφ. Πολύ θετικά δείγματα. Νομίζω είναι ίσως το πιο θετικό δείγμα του Σαμοντούροφ στο Παναθηναϊκό μέχρι τώρα. Σε αντρικό επίπεδο. Σε 10 λεπτά είχε 6 και νομίζω ότι ουσιαστικά ξεχάσαμε και το Μίτογλου στο μάτς. Δηλαδή, ο Σαμοντούροφ του έκλεψε λίγο την θέση. Μιας και το αναφέρεις, να πούμε ότι ο Αταμάν μοίρασε τον ρόλο στη θέση 4. Πήρανε και οι τρεις μοιρασμένο χρόνο. Δηλαδή, ο Σαμοντούροφ έπαιξε 10-34, αλλά στο μυαλό μας είναι ο πιο θετικός νομίζω από τους τρεις. Ο Μίτογλου έπαιξε 12 λεπτά, 12 και 11. Δεν το καταλάβαμε καν. Μπήκε λίγο με τον Γιουρτσεβέν μαζί. Δεν μας άρεσε και πολύ. Νομίζω μόνο ένα γκολ φάουλ έβαλε ο Μίτογλου. Έχασε τη βολή. Και ο Ερναν Γκόμες έπαιξε 17 λεπτά σε ριχά νερά κι αυτός. Συνεχίζει όπως από το Ευρωμπάσκετ. Είναι χλιαρός λίγο ο Ερναν Γκόμες. Ναι, ψάχνει και πώς θα κάνει το μαλλί φέτος, ίσως τον έχει απασχολήσει περισσότερο αυτό. Αν συνεχίσει με αυτό το μαλλί δεν πρόκειται να ανέβει. Θέλω ο φίλος Γκρίλταν να μας πει για το Μίτογλου και την κατάσταση εκεί. Νόμιζα ότι θέλετε να πω για Ικουάντσο πρώτα απ' όλα ότι κάποια στιγμή θα κάνει αλλά Λάζαρος Χριστοδουλόπουλος με αυτό το μαλλί σας μαμάω, αλλά τέλος πάντων δεν θα επεκταθώ εκεί. Για Μίτογλου, ανανέωση. Ανανέωση Ντίνο ή δίνεις το χρόνο στο Σαμοντούροφ? Ανανέωση Ντίνο και δίνεις και το χρόνο στο Σαμοντούροφ, θα πω εγώ. Ανανέωση με πόσα λεφτά όμως? Όσα θέλει. Όσα θέλει, 2 εκατομμύρια. 2 εκατομμύρια το χρόνο. Ναι, παιδιά, έχετε τι παίρνει ο κάθε επικραμμένος. Έχει... Για 4 όμως ή για 4-5 πέμπτο ψηλό? Για πέμπτο ψηλό θα τον ανανέωνα. Σε όλους 2,2. Ωραία. Ο κάθε επικραμμένος που δεν έχει πάρει Ευρωλίγκα παίρνει πολλά λεφτά για να πάρει ο Ντίνος 2 που έχει χαρίσει Ευρωλίγκες. Συμφωνώ. Μέχρι 1,5 θα έδινα από παραπάνω. Εγώ επειδή δεν τα δίνω εγώ. Μέχρι 2 χαλαρά. 2 Ευρωλίγκες. Όχι, έχει πάρει Ευρωλίγκα 2 εκατομμύρια. Και τα 2 εκατομμύρια και η μία Ευρωλίγκα. 2 Ευρωλίγκες, εντάξει. Είμαι κάποιους μήνες μπροστά, έρχομαι από το μέλλον. Όχι, θα ανανέωνα εγώ Ντίνο. Και εγώ. Απλά θα πρέπει να παίξει πιο πολύ στο 5. Με 2 όχι. Με 1, λίγο, ναι. 1,2, 1,3 max εγώ, αλλά ποιος είμαι εγώ να το ορίσω.
Εντάξει, ναι. Είναι η αδυναμία βέβαια του Προέδρου του Παναθηναϊκού, όπως έχει πει και ο ίδιος. Και μιας και τώρα είπα για δήλωση, θυμήθηκα για τον Ναν που λέγαμε, δεν ξέρω αν το διαβάσατε. Έκανε μια δήλωση του στυλ ότι μ' αρέσει που έκανα τους συμπαίκτες μου καλύτερους και μοίρασα, ας πούμε, assist και κάπως έτσι δεν θυμάμαι τώρα την ακριβή δήλωση. Και που και αυτοί με έκαναν καλύτερο. Ουσιαστικά μπήκε λίγο σε αυτό το mood από ό,τι φάνηκε. Και είπε, από ό,τι είδα στις αυτές τις δηλώσεις τις ίδιες... Είπε και για το shorts νομίζω είπε. Τα διάβασα και δεν θυμάμαι τώρα πού ακριβώς. Είπε ότι νιώθω όσο περνάνε τα χρόνια και είμαι στην Ευρωλίγκα να διαβάζω καλύτερα το παιχνίδι και χρόνο με το χρόνο γίνομαι καλύτερο σε αυτό το κομμάτι. Δηλαδή, λέει, όταν ήρθα από το NBA μου ήταν όλα ξένα εντελώς. Τώρα σιγά σιγά προσαρμόζομαι όλο και περισσότερο, οπότε διαβάζει το παιχνίδι σαν playmaker και όχι μόνο σαν scorer. Αυτό. Ναι, νομίζω φαίνεται και στα στατιστικά του Ναν και στο ranking. Δηλαδή, την πρώτη χρονιά που ήρθε, έβαζε πολλούς πόντους και είχε γύρω στο 9 με 10 ranking, αν θυμάστε. Πέρυσι διάβαζε πολύ καλύτερα το παιχνίδι από την πρώτη του χρονιά και φαινόταν και στο ranking αυτό. Δηλαδή, είχε μέσο όρο, δεν θυμάμαι πόσο, είχε 17-18 ranking. Ναι. Μπορεί και παραπάνω. Μπορεί να έχει 21 κάπου εκεί. Ναι. Αλλά πάλι είχε σημεία που έκανε πάρα πολλά λάθη, ειδικά στο κέντρο του γηπέδου που κατέληγαν σε ευνηδιασμό της αντίπαλης ομάδας. Δηλαδή σχεδόν κάθε παιχνίδι είχε 2-3 τέτοια λάθη. Και δεν ήταν τόσο δυνατός στις assist. Φέτος φαίνεται ότι. Φέτος ένα μάτς έχει παίξει ο άνθρωπος. Μακάρι να συνεχίσει έτσι. Και από τα φιλικά. Ήρθε σε πολύ καλή κατάσταση και διαβάζει πάρα πολύ καλά το παιχνίδι. Και νομίζω ότι μπαίνουμε σιγά σιγά στο πιο όριμο Ναν που θα δούμε. Δηλαδή νομίζω αυτή η επόμενη διετία ελπίζω να είναι η καλύτερη του. Ελπίζω να μιμηθεί τον Λάρκιν και να... Εντάξει, δεν νομίζω να φτάσει στο επίπεδο στο διαβάσματος παιχνιδιού του Λάρκιν, αλλά να είναι κοντά εκεί πέρα. Αυτό και νομίζω θα δούμε ωραία πράγματα τα επόμενα 2 χρόνια. Σίγουρα. Και δείχνει να δουλεύει πάρα πολύ. Έχει τις προδιαγραφές νομίζω να το ξεπεράσει τον Λάρκιν σαν παίκτης σε πικ. Απλά ο Λάρκιν για μένα αυτό που έχει κάνει με τη διάρκεια των χρόνων. Δηλαδή έχει φτάσει ένα τρελό πικ και έχει τρελή διάρκεια, ρε παιδιά. Αυτό δεν νομίζω ότι μπορεί εύκολα να το κάνει άλλος παίκτης. Αλλά σαν πικ μπορεί να φτάσει ίσως πιο ψηλά. Νομίζω λόγω του σώματός του και του work ethic του Ναν υπάρχει περίπτωση να μην έχει τόσους τραυματισμούς όσο ο Λάρκιν και να τον ξεπεράσει από αυτή την άποψη. Δηλαδή να μην είναι τα τελευταία του χρόνια στην Ευρωλίγκα όπως τώρα είναι ο Λάρκιν, να μην είναι το μισό χρόνο έξω, το μισό χρόνο μέσα. Απλά νομίζω ο Λάρκιν ήρθε και λίγο πιο μικρό στην Μπασκόνια από ότι ο Ναν. Νομίζω. Πάντως, αν θυμάμαι καλά, ο Ναν δήλωσε χθες επίσης ότι μιλάει με τον Σόρτ. Είναι πολύ κοντά με τον Σόρτ και ότι συζητάνε ότι επειδή του Σόρτ του αρέσει να πηγαίνει προς τα μέσα, να τραβάει παίκτες, ότι θα τον βρίσκει ο Σόρτ έξω ελεύθερο αμαρκάριστο τον Ναν και θα είναι διπλή απειλή. Θα ανοίγουν χώροι για αυτόν. Και σίγουρα περιμένουμε να το δούμε αυτό. Ο Σόρτς είναι ανέτοιμος. Προφανώς έχει κάνει μόνο 3 προπονήσεις. Έλειπε 3 εβδομάδες περίπου. Ναι. Εντάξει, και μόνο η παρουσία του όμως νομίζω ότι ανοίγει χώρους, ρε παιδί μου. Δηλαδή και να μην είναι καλά, θα μπορέσει να περάσει τον πρώτο του αντίπαλο ώστε να σπάσει την μπάλα έξω και να μην είναι καλά στο σκοράρισμα, ας πούμε. Τώρα αμυντικά είναι το ένα θέμα με το Σόρτς. Το πώς θα παίζει άμυνα η ομάδα, πού θα τον τοποθετεί ο Αταμάν. Προς το παρόν, αυτό που συζητούσαμε και μεταξύ μας, είδαμε να μην τον τοποθετεί όπως η Παρί. Ναι, το βάζει πάνω στην μπάλα. Να μην παίζει δηλαδή στο τριάρι ή στα άκρα γενικά. Και εκεί είναι ένα μεγάλο ζήτημα. Δεν ξέρουμε πώς θα ταιριάξει τον Shorts με τα πεντάρια για να κάνουν hedge out. Δεν ξέρω πώς θα βγει αυτό μετά. Θα πρέπει να το καμουφλάρει ο Αταμάν. Είναι ομαδική δουλειά για να ευθύει ο Shorts στην άμυνα. Ισχύει. Πάντως, εμένα το θετικό δείγμα που είδα από τον Ναν και μου άρεσε πάρα πολύ είναι όταν ντουμπλαρίζεται στην κορυφή της ρακέτας, στο τρίποντο δηλαδή, πάνω από στην κορυφή. Με τη μία σπάει την μπάλα, μας έδειξε ότι έσπαγε με τη μία την μπάλα. Δεν περίμενε να έρθει η βοήθεια του παίχτη για να τη δώσει. Γιατί μέχρι να τη δώσει την μπάλα, ουσιαστικά τον έκλεινε όλοι πέρσι. Φέτος το έκανε πιο γρήγορα. Οπότε ουσιαστικά αυτή η φάση με τον Σαμοντούροφ, ο Ναν έσπασε την μπάλα του Σαμοντούροφ και βγήκε 2 μένας μετά. Στο τέλος. Κάνει την πάσα της σκαστή πιο εύκολα από ό,τι είδαμε χθες, στο short roll, και ο Σαμοντούροφ είναι τρομερά όριμος σε αυτό, ενώ είναι πάρα πολύ μικρός. Εμένα ο Ναν μου άρεσε αυτό που λες, ότι έβρισκε πολύ ωραία τις γωνίες πάσας, όταν ας πούμε έκανε τον dive που λέμε, που πέφτει ο ψηλός κατευθείαν στη ρακέτα, π.χ. ο Holmes, τον έβρισκε μπαμ με ωραία γωνία. Σε αυτό βοηθούσε και ο Γκριγκόνης και ο Ρογκαβόπουλος που άνοιγαν ουσιαστικά την άμεση βοήθεια
στην πρώτη, σε μία πάσα ουσιαστικά οι παίκτες τους ήταν, αλλά άνοιγε προς τη γωνία ο παίκτης του Γκριγκόνης ή του Ρογκαβόπουλου. Οπότε είχαν ελεύθερο πεδίο να κάνουν καλή συνεργασία 2-2, έτσι το κατάλαβα εγώ. Ο Ναν με τον Χόρτς. Γενικά το ότι τα τριάρια του Παναθηναϊκού, ο Ρογκαβόπουλος και ο Γκριγκόνης, αλλά ακόμα και ο Οσμάν είναι τόσο μεγάλη απειλή από το σουτ, ανοίγει πάρα πολύ το παιχνίδι και αυτό συνδυασμό με το σορτ. Το είδαμε και χθες που δεν έπαιζε ο Οσμάν, που ίσως είναι το καλύτερο τριάρι στην Ευρώπη αυτή τη στιγμή. Είναι τρομακτικό. Ο οποίος έχει βελτιωθεί και πάρα πολύ, μιας και ανέφερε στο σουτ, έχει βελτιωθεί πάρα πολύ στο σουτ το τελευταίο καιρό. Ναι, ειδικά από την αρχή, το τελευταίο διάστημα ήταν πολύ πιο εύκολο. Και στην Τουρκία είδα από ό,τι είδαμε, είχε 51% νομίζω. Ναι, είναι δηλαδή όλοι απειλητικοί. Εντάξει, ο Ρογκαβόπουλος έκανε πολύ καλό μάτς για ντεμπούτο. Ναι, μιας και το αναφέραμε, να πούμε και το Ρογκαβόπουλο. Γενικά, συνέχισε βασικά να πεις κάτι για το όπως λέει ο Γκριγκόριο γράφει, γιατί έχει ρωτήσει για άλλους παίκτες, θα σας τα πω. Απλά επειδή λέμε για Ρόγκα τώρα, γράφει ότι είναι σαν έτοιμος από καιρό, σαν Θαραλέος. Γενικά φάνηκε πολύ έτοιμος να πάρει τα λεπτά. Έπαιξε 28 λεπτά τελικά και λόγω έλλειψης Οσμάν. Γενικά είδαμε και πολύ rotation χθες, νομίζω, για τα Μάν, δηλαδή πολύ μοιρασμένος. Παίξανε όλοι και εκτός από ο Ναν που έπαιξε. Ο Τογιόπουλος σχεδόν 34. Και όλοι οι άλλοι από 28 και κάτω. Και ο Ρογκαβόπουλος έπαιξε πολύ. Ναι. Αυτό νομίζω πήγε. Ήταν τρομερός ο Ρογκαβόπουλος. Φάνηκε ότι θα παλέψει για κάθε λεπτό και κάθε μπάλα. Ναι. Και αν βάλει και τα σουτ είναι πολύ μεγάλο είναι, αλλά θα παλέψει και στους υπόλοιπους χώρους του παιχνιδιού. Εδώ θα ήθελα να θέσω ένα ερώτημα. Πώς πιστεύετε ότι θα μπορέσει να χωρέσει ένας πολύ καλός Οσμάν με έναν πολύ σκυλιασμένο και καλό Ρογκαβόπουλο? Εγώ θα πω ότι μπορούν να παίζουν και σε σχήματα μαζί. Αυτό, Οσμάν, ναι. 4-3 Ρογκαβόπουλος είναι το αντίθετο. Όχι 2-3, γιατί θα γίνει αρκετά δυσκίνητο. Πολύ δυσκίνητο για να μπει ο Ρογκαβόπουλος στο διάρκεια. Ειδικά για Αταμάν. Μόνο ο Γκριγκόνης θα μπορούσε να παίξει το 2. Ο Αταμάν πέρυσι δεν έβαζε τον Οσμάν 4, σχεδόν ποτέ. Φέτος ίσως βάζει όμως. Γιατί πρέπει να τους χωρέσει κάπως. Δεν ξέρω. Εντάξει. Και ίσως επειδή ο Μίτογλου δεν θα είναι και πάλι, πιστεύω εγώ, σε καλή κατάσταση, ίσως μοιράζεται με το Σάμο τη θέση του δεύτερου τεσσαριού. Σας ανησυχεί λίγο ότι ο Σόρτς χθες έπαιξε μόνο 10 λεπτά, ο Σλούκας έπαιξε γύρω στα 15 και έλειπε και ο Οσμάν. Δηλαδή, τι θα γίνει όταν όλοι αυτοί είναι υγιείς και είναι μέσα? Δεν θα παίζει ο Γκριγκόνης, θα παίζει 10 με 12 λεπτά ο Ρογκαβόπουλος. Εντάξει, ο Γκριγκόνης 7-8 λεπτά έπαιξε. Εντάξει, νομίζω ότι είναι ένας προπονητής, Λεμπάλτα, ο Αταμάν που θα κόψει τα λεπτά από όποιον σε εκείνο το μάτς άμα χρειαστεί, απλά θα του κόψει το παιδί. Δεν ξέρω, ας πούμε, μπορεί να χρειαστεί ο Ρογκαβόπουλος σε κάποιο μάτς να μην παίξει, για παράδειγμα. Ή δεν θα κολώσει να κόψει του Σλούκα τα λεπτά, ας πούμε, για να βάλει 25 το shorts. Έτσι ανάλογα πώς θα βγει και το μάτς γενικά. Πιστεύετε θα έχουμε μάτς που ο Σλούκας θα παίξει από 0 έως 5 λεπτά, δηλαδή να μην μπει καθόλου? Να μην μπει καθόλου. Αν θυμάστε και την πρώτη χρονιά έκανε κάτι 7 λεπτά και τέτοια στην αρχή. Οπότε ναι, πιστεύω ότι και τώρα, ακόμα και ο ίδιος φαίνεται να το αντιμετωπίζει πιο όρμα από ό,τι εγώ σχολίαζα στο προηγούμενο ανάλογα και πώς θα είναι ο καθένας σε τι κατάσταση θα είναι βασικά. Και νομίζω σε όλα αυτά παίζουν ρόλο και τα αποτελέσματα. Δηλαδή, αν μια ομάδα πηγαίνει τρένο, είναι λίγο πολύ όλοι χαρούμενοι, προφανώς όχι με το χρόνο συμμετοχής, αλλά έχουν καλό κλίμα γιατί πηγαίνουν μαζί σε μια πορεία που είναι καλή. Αν αρχίζει να μην βρίσκουν ρυθμό, να μην βρίσκουν χημεία και να χάνουν, τότε είναι που γίνεται το μπέρδεμα. Καλά, γενικά στην αρχή νομίζω θα προσπαθήσει να τους βάζει όλους, να βλέπει λίγο ποιος είναι σε καλή κατάσταση και τέτοια, και μετά όσο προχωράμε στη σεζόν, μετά θα κόψει λεπτά περισσότερο και θα αρχίσει να μικραίνει το rotation σε 7-8 παίχτες όπως πάλι. Πάντως και πέρυσι πάλι εκεί τις πρώτες αγωνιστικές με Άλμπα και με Bayern, θυμάμαι στη θέση 3 μοίραζε το χρόνο μεταξύ Οσμάν, Παπαπέτρου και Γκριγκόνης. Έπαιζαν, όπως έκανε χθες με τον Μίτογλου, τον Χουάντσο και τον Σαμοντούροφ, θα έκανε το ίδιο. Παίζαν όλοι από 12-13 λεπτά, δεν έβρισκε κανένας ρυθμό. Μετά τραυματίστηκε ο Γκριγκόνης, έκοψε και τα λεφτά του Παπαπέτρου. Ανέβηκε και ο Οσμάν. Ανέβηκε ο Οσμάν από τα Χριστούγεννα και μετά, από τον Ιανουάριο και μετά. Και έπαιζε και με κάποια. Και έπαιζε και ο Γκραντ τριάρι. Ο Καλαϊτζάκης, ναι. Εκτός το δεκάδες. Είναι ανησυχητικό που ενώ λείπει ο Οσμάν είναι εκτός αποστολή. Είναι ανησυχητικό βασικά ή θετικό το ότι είναι τόσο πλήρης ο Παναθηναϊκός? Ανάλογα, αν νικάσει, αν χάνει. Ο Καλαϊτζάκης είναι εκτός αποστολής ενώ λείπει ο Οσμάν. Για μένα είναι θετικό, εκτός αν είσαι ο Καλαϊτζάκης. Εννοώ ότι για την ομάδα είναι θετικό, για τον ίδιο δεν είναι προφανώς. Είναι πολυτέλεια για την ομάδα. Όσο και να θες να μικρύνεις το rotation, με τόσους αγώνες δεν γίνεται να μην έχεις ομάδα τουλάχιστον 10 έτοιμους παίχτες να μπορούν να παίξουν. Ναι, σωστά. Το βλέπουμε
και στις υπόλοιπες ομάδες. Μπορεί το ρόστερ απλά του Παναθηναϊκού να είναι πολύ top, γιατί έχει θέσεις που θα ήταν βασική άλλος με ο δεύτερος του Παναθηναϊκού. Εσύ το λες και γιατί ο Αταμάν είναι λίγο δύσκολος με το rotation, για να θες ευγενικά. Ναι. Εντάξει, είναι μια λογική σκέψη. Κατά τη γνώμη μου, κυρίως ως θετικό το βλέπω εγώ σε αυτή τη φάση. Μπορεί να πέσω έξω. Είναι ως θετική πολυτέλεια, ενώ αυτά να είναι τα προβλήματα των προπονητών, ποιον θα πρωτοβάλουν. Σίγουρα. Εγώ πάντως θα ήθελα 13 πλέον στην Ευρωλίγα όταν έχει 40 παιχνίδια. Δημήτρη Ιτούδη, εσύ. Με τους νεοτερισμούς. Και σου πω 14. Δεν είναι μεγαλύτερο μπέρδεμα για 14. Πρέπει, παιδιά, μετά να ανοίξουν τα λεπτά. Αλλιώς τι νόημα έχει. Κάπου θα πρέπει να παίζουν, να πηγαίνουν στον μπαρ, κάτι να κάτσουν σπίτι. Ναι, χρειάζεται 48 λεπτά όπως είναι NBA. Μου φαινόταν πολύ θα αστείο. κοιμόμαστε στα time out και πάει λέγοντας. Μου φαινόταν πολύ αστείο που έλεγε ο coach Άταμαν στο Ευρωμπάσκετ ότι θα προτιμούσε 13 και όχι 12, γιατί είναι ένα τουρνά 2 εβδομάδων και υπάρχουν τραυματισμοί και κούραση και όλα αυτά. Και έβαζε με το ζόρι 8 παίκτες. Τι θες την. Ναι, μετά θα βάζει 13 άτομα. Για να παίρνει τη συμμετοχή, ρε παιδιά, για τα μόρια. Σωστό. Να διαβάσω μερικά σχόλια. Έχουμε Green Warrior που η ερώτηση για τον Μπάι Χάπελ, να τα πούμε λίγο, να κλείσουμε με Παναθηναϊκό και να πάμε στα επόμενα, αν συμφωνείτε. Είπε για Γκέμπριελ ότι εννοούσε επιστροφή, ότι ο Γκέμπριελ έχει το IBAN στην Bayern και η καρδιά του στον Παναθηναϊκό. Σωστό. Πολύ σωστό. Είναι συνήθεια, δύναμη τη συνήθεια. Ναι, για Ντίνο τα συζητήσαμε. Έκανε ένα σχόλιο ότι ζούμε σε καιρούς έσκατους που έπαθε μπάσκετ Αταμάνο Μπαρτζόκας, ό,τι φάμε και ό,τι βάλουμε. Θα πούμε και για τον Ολυμπιακό που έβαλε 103. Τι σχόλιο έχουμε για Χόλμς, ρωτάει. Ναι, για Χόλμς δεν είπαμε τίποτα. Να πούμε πρώτα όμως για Ρογκαβόπουλο να τελειώσουμε, γιατί νομίζω δεν τα είπαμε όλα. Έχεις να δώσεις. Να, έχεις να δώσεις. Κάτσε να πω κάτι για Ρογκαβόπουλο τότε. Περίμενε. Έχω και για Ρογκαβόπουλο εδώ. Ο Στράτος, ο Δρακωτός, ο φίλος μας. Καλησπέρα, Στράτο. Είπε πολλά, θα πω μόνο για Ρογκαβόπουλο για τώρα, ότι στάθηκε, δεν ήταν σούπερ όμως. Αυτό. Τώρα σου δίνω την μπάλα. Ωραία. Εγώ για Ρογκαβόπουλο θα αρχίσω από τις δηλώσεις που έκανε, να υπενθυμίσω για αυτούς που δεν το είδανε βασικά. Τον ρώτησαν για το ότι πώς είδες το πρώτο σου μάτι στην Ευρωλίγκα ουσιαστικά. Με τον Παναθηναϊκό. Η αγωνία στα κατακόρυφα για όλους μας τώρα. Διαφημίσεις και επιστρέφουμε. Και τον ρώτησαν αν ήταν αγχωμένος ουσιαστικά που έπαιζε το πρώτο μάτι στο ΆΚΑ και τέτοια. Και λέει αυτός, δεν ένιωσα κανένα άγχος. Νομίζω ότι είμαι πολύ επαγγελματίας ουσιαστικά, είπε. Και θέλω ουσιαστικά, με έχω πάρει από τους συμπαίκτες μου το OK, τέλος πάντων, ναι, για να σουτάρω όποτε πιάνω την μπάλα και νιώθω ότι είμαι ελεύθερος, ας πούμε. Και μπορώ να τα βάλω. Γελάω γιατί δεν αντέχω τον τεχνοκράτη Ρογκαβόπουλο. Το γιο του Ιτούδη στις δηλώσεις. Πραγματικά. Ένιωσε την εμπιστοσύνη. Μόνο έχει πάρει το προπονητή. Είπε, νιώθω εμπιστοσύνη από όλους στον Παναθηναϊκό. Λέει, όλα τα παιδιά με στηρίζουν και τα ήξερα και από πριν πολλά παιδιά. Και νιώθω την εμπιστοσύνη και του προπονητή και του τεχνικού επιτελείου και των συμπαικτών μου. Να είμαι ελεύθερος, να σουτάρω όταν έχω το ελεύθερο σουτ, να κάνω το παιχνίδι μου. Ναι, και ουσιαστικά από ό,τι καταλάβαμε, επειδή τον ρώτησαν και για τα λεπτά του, ότι ουσιαστικά θα μειωθούν, έτσι εννοούσε, άμα έρθει ο Οσμάν, είπε ότι είμαι εδώ όσα λεπτά παίξω να δώσω το 100%. Ωραίος. Και να προσπαθήσω να κερδίσω λεπτά μέσα από το παιχνίδι ουσιαστικά. Έχει, εντάξει, όσο και λίγο να το διακομωδούμε, ναι. Έχει σωστή νοοτροπία για πρωταθλητισμό. Συμφωνώ. Και ειδικά το έχει κάνει με το σπαθί του το παλικάρι. Έχει πάει βήμα. Αυτό που άλλοι δεν το έκαναν. Και κάθισαν πάνω στα συμβόλαια που παίρνανε σε πάρα πολύ μικρές ηλικίες. Πήγε μόνο στην Τουρκία, πήγε μόνο στην Μπασκόνια, έκανε ένα βήμα τη φορά. Και με το σπαθί του θα γίνει πλέον ένας πάρα πολύ καλός forward και μπορεί και αστέρι στην Ευρωλίγα σε κάποια χρόνια. Απλά θα πρέπει να τον δούμε. Σίγουρα θα υπάρχουν παιχνίδια που θα πάρει περιορισμένο χρόνο, δεν θα τον μπουν τα σουτ. Θα πρέπει να δούμε και την αντίδρασή του, κυρίως πνευματικά. Γιατί ο Παναθηναϊκός δεν μπορεί να περιμένει. Δηλαδή, ένα παιχνίδι που θα μπει μέσα δεν θα αποδώσει τα αναμενόμενα και θα παίξει λίγο γιατί θα πάρει όλο τον χρόνο ο Οσμάν τον υπόλοιπο. Αν γίνει αυτό σε 2-3 παιχνίδια, είναι να μην τον πάρει μπάλα, να μην τον ρίξει από κάτω. Εκεί πέρα θα πρέπει να αντιδράσει και νομίζω ότι ο Ρογκαβόπουλος έχει δείξει ότι μπορεί να αντιδράσει εκεί πέρα και να επανέλθει. Γιατί δεν είναι λίγες οι περιπτώσεις που όταν κάναν το επόμενο βήμα στην Ευρωλίγκα, κάνανε 1-2-3 κακά παιχνίδια και μετά τους πήρε μπάλα. Ναι. Ο Ρογκαβόπουλος πιστεύω έχει δείξει ότι έχει το mentality να το αλλάξει αυτό. Και το θετικό δείγμα βασικά ήταν εκτός του σουτ, γιατί το σουτ το ξέρουμε ότι το έχει. Είναι ότι πρώτον δεν φοβόταν να παίξει άμυνα, δηλαδή βουτούσε σε κάθε μπάλα, προσπαθούσε να σταματήσει τον αμυντικό του, τον επιθετικό του. Ξέρουμε ότι έχει αμυντικά
δεν έχει τόσο γρήγορα πόδια, ας πούμε. Αλλά ρε παιδί μου προσπαθούσε σε κάθε φάση να ανακόψει τον επιθετικό. Ναι. Δηλαδή έμπαινε μπροστά του, έβαζε το σώμα του, δεν φοβόταν να μην κάνει φάουλ, ας πούμε. Προσπαθούσε σε όλες τις φάσεις. Ισχύει, ήταν μέσα στο μάτι. Και γενικά στα rebound εγώ έχω προσέξει ότι πάει συνέχεια. Δηλαδή αυτό που λέγαμε τη μεσένα airball, δηλαδή, τα rebound είναι το δυνατό του στοιχείο. Για τριάρι παίρνει πολλά rebound. Ναι. Χθες πήρε 5 νομίζω. Ναι, νομίζω ναι. Λίγο μία σημείωση πάνω σε αυτό που είπε ο Ιμποκ. Την πρώτη του χρονιά, βέβαια ήταν και πολύ πιτσιρικάς. Τώρα είναι 22 χρονών και πρώτη σεζόν στην Ευρωλίγκα, αυτό που λέμε. Με την Μπασκόνια, ναι. Είχε κάποια μάτς που ήταν γύρω στο 5 λεπτό και κάτω και μάλιστα προερχόμενος και από κάποια άλλα μάτς που ήταν 26 λεπτά, βλέπω, 23, ξαναπήγε στο 5 λεπτό, μετά έπαιζε 15, μετά ξανά 5 λεπτό. Έχει περάσει από αυτή τη φάση, βέβαια σε πιο μικρή ηλικία και όπως φαίνεται μπόρεσε και ανταπεξήλθε και πήγε στο επόμενο level. Ναι, σωστό. Ναι, και εγώ πιστεύω ότι είναι ένας παίκτης που αυτό μπορεί να το αντιμετωπίσει λόγω του χαρακτήρα που έχει πάρει αυτή τη διαδρομή που είπε ο Airball, μάλλον την πιο σωστή διαδρομή που θυμάμαι εγώ στο ελληνικό μπάσκετ, ανθρώπου από ομάδα σε ομάδα για να φτάσει στο μεγάλο βήμα. Δεν έκανε κανένα shortcut. Έφυγε από ομάδα όταν χρειάστηκε γιατί δεν έπαιζε, έβρισε τον πρόεδρο, κύριος, και πήγε τον επόμενο δρόμο. Και μιας και είπαμε shortcut, να πούμε για το shorts κλείσαμε ή θέλετε να πούμε δύο λογάκια ακόμα, πώς το βλέπουμε? Εγώ θέλω να πάρω popcorn και να ακούσω Grilled εναντίον Λεμπάλτα. Ωραία. όχι, απλά γλεντάω γιατί είναι αδυναμία Λεμπάλτα ο shorts και επειδή δεν συζητούσαμε για το fantasy, αν θα τον πάρει έναν άλλο έτοιμο, έναν παίχτη που δεν ήταν έτοιμος και τέτοια. Εν τέλει πήγα να τον αλλάξω το τελευταίο δευτερόλεπτο και δεν πρόλαβα. Δεν θα τον άλλαζες. Αυτή είναι η αλήθεια στην ψυχή σου μέσα, λέει ότι δεν θα τον άλλαζες. Μου το έβγαλε το fantasy μόνο του, ότι δεν ήθελα να το αλλάξω, οπότε σε κόβω. Ναι, αυτό. Δεν πρόλαβες καν. Δεν πρόλαβα, ναι. Σου κράτησε την παλιά ομάδα. Ήταν ένα λεπτό ουσιαστικά πριν αρχίσει η Χάποελ και λέω θα προλάβω, πάω να το αλλάξω και εκείνη τη στιγμή μου λέει ότι δεν γίνεται να κάνεις αλλαγές. Okay. Πάντα φοβόμουν αυτό, μην με πιάσει στην αλλαγή και δεν έχω ομάδα κάπως. Κάτι μην γίνει και εγώ το φοβόμουν. Και μην τροφάω τον bug. Σωστό. Αλλά εντάξει, δεν πειράζει, στηρίζουμε shorts. Καλά, εννοείται. Θα το κρατήσω επίτηδες και στο δεύτερο μάτς. Τώρα αναγκαστικά. Για να σου ρίξει κι άλλο τα credits. Για να μου ρίξει κι άλλο τα credits. Εμείς θα το τσιμπήσουμε όταν ελπίζουμε να στα ρίξει λίγο. Είναι η ομάδα σου, κανονικά δεν θα πρέπει να έχεις 9 παίκτες. Μένει ο Shorts, 38 αγωνιστικές εκεί, τραυματίας υγιής κλπ. Και αλλάζεις τους υπόλοιπους 9. Σωστό. Πέρσι αυτό έκανα. Team Shorts ονομασέ και προχώρα κανονικά. Θέλετε κάτι άλλο για Shorts που είπες, Airball, να... Ξέρω εγώ. Εντάξει, αυτό που οι περισσότεροι, νομίζω όλοι εδώ πέρα το πιστεύουμε, είναι ότι προφανώς δεν βγάζουμε συμπέρασμα από ένα μάτς. Δεν υπάρχει λόγος. Προφανώς θα πάρει την παγκέτα του Παναθηναϊκού φέτος. Και περιμένουμε απλά να ταιριάξει με τον Ναν και πόσο καλή χημεία θα βρουν. Νομίζω αυτό. Ναι, εννοείται. Και εντάξει, γενικά δεν μπορούμε να βγάλουμε συμπέρασμα. Ο Παναθηναϊκός ουσιαστικά θα χρησιμοποιήσει τον Οκτώβριο και τον Νοέμβριο για προετοιμασία. Δεν έκανε προετοιμασία η ομάδα. Ναι. Δεν θεωρώ ότι είναι προετοιμασία δυο φιλικά στην Αυστραλία που ξεκίνησαν με 4 παίκτες και μετά πήγαν οι υπόλοιποι, παίξαν 2 φιλικά, λείπανε και εμείς ήταν άρρωστοι. Και τώρα παίξαμε την Bayern. Οι υπόλοιπες ομάδες, όπως η Bayern, νομίζω κάναν πιο καλή προετοιμασία γιατί δεν είχαν τόσους πολλούς διεθνείς. Είναι κυρίως Αμερικάνοι. Είχε και επίσημα παιχνίδια η Bayern στο γερμανικό, 1 ή 2, δεν θυμάμαι. Οπότε, όπως είπα και στο ξεκίνημα της εκπομπής, θα μου φαινόταν πολύ περίεργο αν ο Παναθηναϊκός έπαιζε, είχε ροή στην επίθεση, έπαιζε πολύ ομαδικό μπάσκετ και είχε πολλούς κώδικες επικοινωνίας στην άμυνα και έπαιζε καλή άμυνα. Δηλαδή, περίμενα αυτό εδώ. Και πριν 2 χρόνια, από παράδειγμα, ο Παναθηναϊκός είχε μία από τις καλύτερες άμυνες στην Ευρώπη και το πήγε μέχρι τέλους. Είχε ξεκινήσει τη χρονιά πολύ μέτριος. Γέρασε πολύ καλά αυτή η πρόταση. Έκανε hashtag μέχρι τέλος. Ξαφνικά και δεν το περιμέναμε. Το ρίξε. Ναι, εντάξει, είναι πολύ αρχή ακόμα. Να πούμε. Μετά είναι οι νίκες κυρίως. Τώρα που είπε και για την χρονιά που το πήραμε. Νομίζω για το μέχρι τέλος. Όχι. Για τον Γκριγκόνης ότι είχε έρθει κι αυτός σαν τον Ρογκαβόπουλο με εικόνα ότι δεν έπαιζε καλά στην άμυνα. Και εν τέλει αποδείχθηκε ένας από τους πιο χρήσιμους κρίκους στην άμυνα του Παναθηναϊκού. Ουσιαστικά συνέδε όλη την άμυνα του Παναθηναϊκού σαν τριάρι. Και να πω για τον Γκριγκόνης, με αφορμή αυτό, ο Στράτος γράφει εδώ στα σχόλια ότι είναι έγκλημα ουσιαστικά τα Μανσερέλη που έμεινε ο Γκριγκόνης.
Να πω εγώ... Έγκλημα για την ομάδα ή για τον Γκριγκόνη? Για την ομάδα. Ναι, υποθέτω τώρα για την ομάδα, ναι. Για να μην ειλικρινείς. Εγώ για τον ίδιο θα έλεγα. Εγώ θα πω ότι εγώ προσωπικά, έχω πει 6 φορές εγώ, θα έκανα συμβόλαιο στον Γκριγκόνης 5 χρόνια μαζί με τον Μίτογλου. Μετά από τον τραυματισμό και αυτά που έγιναν πέρσι και την προπέρσινη χρονιά, γιατί επειδή είμαι και μπάρμπας και στην ψυχή και old school, ούτε οριακά η Ευρωλίγκα δεν συγκρίνεται με τη σύνδεση των οπαδών με παίκτες και το χθεσινό standing ovation που μπήκε ο Γκριγκόνης και αποθεώθηκε κλπ. Γιατί χωρίς αυτά καταλήγει σε πάρκινγκ μετά. Κατά τη γνώμη μου πιο πιθανό από ότι από το marketing. Ναι, και εντάξει, λίγο συναίσθημα δεν κάνει κακό γενικά. Είναι ο μόνος μεταξύ που είχε μείνει από την τελευταία χρονιά. Ναι. Που... Και ο Καλαϊτζάκης ο Παναγιώτης. Ναι, και ο Καλαϊτζάκης. Απλά δεν έπαιζε τόσο. Το τρίποντο στη Μονακό που ήταν το game changer, ας πούμε, όλης της χρονιάς, δεν θα ξεχαστεί ποτέ. Και στο χέρι που πήγα να σπάσω εγώ, τη χαρά μου. Και εντάξει, όταν παίζει μετά από ένα χρόνο, προφανώς είναι σκουριασμένος, δεν θα μπουν τα σουτ, θα φαίνεται παλέμαχος, θέλει υπομονή. Το καλό είναι ότι ο Παναθηναϊκός τον κράτησε σαν συμπληρωματικό, δηλαδή έχει τον Οσμάν, έχει τον Ρογκαδόπουλο, αντικατέστησε το σουτ του με το σουτ του Ρογκαδόπουλου, έχει τον Οσμάν που είναι βασικός, έχει τον Καλαϊτζάκη, ο Γκριγκόνης είχε συμβόλαιο και για μένα πολύ σωστά η ομάδα δεν το έσπασε. Θα ήταν ασέβεια να του το σπάσει. Και φαίνεται και ένας πολύ ήπιος και καλός χαρακτήρας και πολύ cool. Οπότε τον ακάθετος 14ος, ας πούμε, 13ος, που αν χρειαστεί, πιστεύω θα μπει μέσα και θα είναι καλός. Και βγάζει αυτό το vibe δηλαδή σαν παίκτης και σαν άνθρωπος. Και γιατί όχι, αν είναι υγιής, να προσφέρει και να δούμε τον παλιό καλό Γκριγκόνης που είναι χρήσιμος για κάθε ομάδα. Το σου του είναι δολοφονικό. Γενικά το ζήτημα στον Γκριγκόνης αυτή τη στιγμή για τον Γκριγκόνης είναι να παίζει 3 συνεχόμενα μάτς. Δηλαδή να μπορέσει να παίξει μάτς χωρίς να τραυματιστεί ξανά. Να μην νιώθει ενοχλήσεις. Αυτό είναι το ζήτημα, όχι το παιχτικό. Το παιχτικό θα έρθει σιγά σιγά το κομμάτι. Ναι, να μπει ουσιαστικά στη διαδικασία να παίζει χωρίς να έχει ενοχλήσεις. Αυτό είναι το ζήτημα. Και μιας και λέμε για Γκριγκόνης λίγο πριν πάμε στο επόμενο, θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Αυτό το στατιστικό που μου έκανε εντύπωση, θα το δώσω κατευθείαν, δεν θα κάνω ερώτηση. Τελικά, είναι το τρίποντο, παιδιά. Είχαμε κάτω από 28%. Ήμασταν τελείως άσφαιροι. Ναι, γιατί σκέψου, εγώ δεν θυμάμαι εκτός του Ρογκαδόπουλο να βάζει άλλος τρίποντο. Και ο Γκραντ 2 νομίζω. Και ο Γκραντ. Έβαλε 2 Γκραντ. Ποιος άλλος έβαλε? Και ένας Λούκας. Και ένας Λούκας, μπράβο. Ναι. Δεν έβαλε κανένας άλλος. Τα βλέπω τώρα. Ο Ναν δεν έβαλε. 5 στα 18. Ο Ναν δεν έβαλε. Δεν βάρεσαν και πολλά χθες. 18 δεν είναι πολλά. Ναι. Ισχύει. Εντάξει, αυτό θα πω ότι δείχνει μια ωριμότητα. Ουσιαστικά έπαιρναν τα σουτ που ήταν ελεύθερα. Μήπως αυτό εννοούσε ο Αταμάν όταν έλεγε ότι ομαδικά δεν παίξαμε καλά? Γιατί ο Αταμάν είναι του τριπόντου γενικά. Μάλλον ότι δεν βγήκαν ελεύθερα πολλά σουτ για να φουτάρεις. Αυτό εννοούσε. Η αλήθεια είναι ότι ο Ναν ό,τι ώρα ήθελε έμπαινε μέσα από μέση απόσταση και τελείωνε. Δηλαδή έβαλε 9 στα 11 δίποτα. Και μετά, εντάξει, και ο Γιουρτσεβέν και ο Χόλμς πήρανε προσπάθειες κάτω από τη Βασικά δεν είχαν πεντάρια που να μπορούσαν να περιορίσουν τα βαριά κορμιά ουσιαστικά του Γιουρτσεβέν κυρίως και μετά του Χόλμς που είναι πιο δυνατός από τον Γκάμπριελ, ας πούμε, ή τον ποιον άλλον είχαν. Τον Μακόρμακ. Εντάξει, τον Μακόρμακ δεν θα το έλεγα. Μπορεί να είναι και στα ίδια περίπου, αλλά από τον Γκάμπριελ είναι σίγουρα πιο δυνατός. Ο Χόλμς πώς τον είδαμε τώρα, μια και τώρα? Ναι, έχουμε και ερώτηση για Χόλμς, νομίζω, για να δω αν έχουμε και σχόλιο. Πώς τον είδατε? Είχαμε ερώτηση και ότι είχε και βλέμμα πρώτη μέρα Πανελλήνιες. Εντάξει, ναι, ισχύει. Γενικά δεν έκανε κάρφωμα, νομίζω, για να πάρει λίγο τον ενθουσιασμό που ήθελε. Πρώτα απ' όλο αυτό. Και δεύτερον, θεωρώ ότι ο Χόλμς επιθετικά, εμένα μου αρέσει γενικά. Δηλαδή, όταν παίρνει την μπάλα κοντά στο ζωγραφιστό και μετά από το pick and roll που κάνει με τον dive, είναι πολύ καλός και αποτελεσματικός. Πολύ καλός finisher. Ναι, πολύ καλός finisher και επίσης είναι πολύ καλός με το hook την πρώτη φάση. Μόλις πήρε την μπάλα, γύρισε και έκανε το hook. Το push shot που λένε στην Αμερική. Το hook που έχει σπουδαστεί στα πανεπιστήμια, θα το λέμε σε κάθε podcast. Και επιτέλους βρήκαμε ένα ψηλό που όταν πηγαίνει στη ρακέτα νιώθει αυτοπεποίθηση ότι θα τις βάλει. Βολές, μπράβο. Πολύ σημαντικό. Είχε 5 στις 5, νομίζω στο NBA έχει 75%. Παρ' όλα αυτά, ναι, σουτάρει με ένα περίεργο στυλ, αλλά τα βάζει κάπως. Ναι, σαν να σβρώχνει. Ναι. Παρ' όλα αυτά, το αρνητικό που μπορεί να γίνει μετά σε θετικό, δεν ξέρω, μπορεί να βγει μετά η άμυνα. Μου φαίνεται λίγο στην άμυνα ότι ακόμα ψάχνεται, όπως ψαχνόταν και ο Οσμάν στην αρχή.
στην ομαδική άμυνα κυρίως. Νομίζω ότι γενικά στα center είναι δύσκολη η άμυνα που παίζει ο Ταμάν. Μέχρι να τη μάθει, να την αφομοιώσουν. Επειδή βγάζει πολύ το hedge out έξω, είναι δύσκολο να γυρίσεις πίσω. Κατάλαβε. Αυτό εννοούμε ουσιαστικά. Δηλαδή πρέπει να καλύψεις μεγάλη απόσταση για να γυρίσεις. Και πρέπει να ξέρεις ακριβώς από πού θα πας, πόσο γρήγορα θα πας. Ο Λεσόρ έχει πολύ γρήγορα πλάγια βήματα και πολύ πιο χαμηλό κέντρο βάρους από τους παίχτες τύπου Γιουρτσεβέν ή Χόλμς, ας πούμε. Που είναι και πιο κοντός, είναι και πιο δυνατός στα πόδια. Οπότε τον βοηθάει. Είναι δικαιολογημένος γιατί όχι μόνο είναι σε καινούργια ομάδα που όλη η ομάδα ακόμα ψάχνεται στην άμυνα. Ήρθε και από το NBA που σίγουρα θα χρειαστεί κάποιους μήνες, θα έλεγα εγώ. Δηλαδή μέχρι τα Χριστούγεννα ίσως να ψάχνετε. Θα χρειαστεί χρόνο να καταλάβει τι παίζει με το εδώ μπάσκετ. Είναι τελείως διαφορετική η αντιμετώπιση στην άμυνα και οι κανονισμοί είναι διαφορετικοί. Αλλά οι συστάσεις που ήρθε στην Ευρώπη είναι ότι δεν είναι κακός αμυντικός. Το αντίθετο, ότι είναι καλός αμυντικός. Ισχύει. Γενικά πάντως με Χουάντσο Σαμοντούροφ θεωρώ ότι τα κενά αυτά θα καλυφθούν κάπως. Δηλαδή, άμα είναι σε καλή κατάσταση αυτοί οι δύο αμυντικά. Ναι, άμα παίζει ο Σαμοντούροφ, είναι δύο τεσσάρια που προσφέρουν πολύ στην άμυνα. Τα κενά του Χόλμς ή του Γιουρτσεβέν θα καλύπτονται. Που αυτό βοηθάει πολύ στα σέντερ του Παναθηναϊκού μέχρι να γυρίσει ο Λεσόρ τουλάχιστον. Ναι. Μετά δεν ξέρουμε τι θα γίνει, πώς θα γυρίσει ο Λεσόρ. Άμα ο Γιουρτσεβέν θα παίζει, δεν ξέρουμε άμα θα φύγει. Γιατί έχει έναν όρο συμβόλαιο από ό,τι έχουμε μάθει που μπορεί να φύγει μέχρι το Δεκέμβρη. Ναι. Έχει opt-out. Οπότε δεν ξέρουμε γενικά. Ας γυρίσει ο Λεσόρ υγιής και τα βλέπουμε όλα τα άλλα. Ναι, σωστό. Και να πούμε φυσικά σταθερός Τζέριαν Γκραντ είναι η ραχοκοκαλιά αυτής της ομάδας. Ταιριάζει με όλους. Και ποτέ δεν σχολιάζεται γιατί είναι πάντα εκεί. Είναι πάντα εκεί. Καλά, από χθες το βράδυ είχε 5 assist για 0 λάθη. Κάτι τέτοιο είδα. Υπάρχει αναζήτηση αυτή τη στιγμή στην Database Live, δεν τη βλέπετε εσείς. Ναι, είχε 5 assist και 0 λάθη, 10 πόντους. Αυτό είναι τρομακτικό που κάνει ο Γκραντ. Επίσης, δεν νιώθετε μια σιγουριά όταν κάνει αυτό το fade away shot, που ουσιαστικά στο τέλος της επίθεσης πάντα νιώθεις όταν έχεις τα χέρια του την μπάλα μια σιγουριά ότι θα μπει. Ναι, όταν δεν μπαίνει είναι σαν να γκλιτσάρει πραγματικότητα. Ναι, λες τι γίνεται ρε παιδιά, γιατί πώς το έχασε αυτό. Ενώ είναι δύσκολα σουτ όλα, δεν είναι εύκολα. Εμένα με αγχώνει λίγο ότι όσο έχουμε τον Grand μέσα, ο Παναθηναϊκός όσο έχει τον Grand μέσα, υπάρχει μια ασφάλεια σε όλη την ομάδα και στην επίθεση και ειδικά στην άμυνα. Όταν θα αναγκάζεται να παίζει με shorts και nan, βλέπουμε ότι πολλές φορές χτυπάνε και τον nan στην άμυνα και ειδικά θα χτυπάνε και το shorts. Ο Grand ταιριάζει και με shorts και με nan και με Σλούκα, ταιριάζει με όλους. Ευχόμαστε να είναι υγιής γιατί αν τραυματιστεί νομίζω είναι αυτός που πολύ δύσκολα θα αντικατασταθεί το κενό του. Μετά θα πρέπει ο Καλετζάκης να πάρει παραπάνω χρόνο. Αλλά ο Καλετζάκης στην επίθεση βλέπουμε είναι πολύ αδύναμος. Οπότε νομίζω είναι ο πιο κομβικός παίκτης. Σίγουρα ο Νάν είναι ο ηγέτης που παίρνει όλες τις πιο πολλές προσπάθειες. Ο Λεσόρ μέχρι να τραυματιστεί ήταν αυτός που δεν θέλαμε τίποτα να τραυματιστεί, ήταν ο πιο σημαντικός. Αλλά έτσι πως έχει διαμορφωθεί το ρόστερ, που ο Παναθηναϊκός θα πρέπει να στρώσει την άμυνά του, νομίζω ο Γκραντ αυτή τη στιγμή είναι πιο σημαντικός. Δεν υπάρχει αντικαταστάτη στο αμυντικό κομμάτι. Ναι, κοιτάξτε, αμυντικό μπορεί να υπάρχει μόνο, αλλά δεν υπάρχει κάτι που να τα συνδυάζει και τα δύο. Ουσιαστικά ο Καλετζάκης μπορεί να κάνει άμυνα, αλλά δεν μπορεί να προσφέρει. Ο Καλετζάκης δεν νομίζω ότι μπορεί να παίζει πάνω από 7-8 λεπτά. Εγώ θεωρώ ότι πρώτα είναι ο Γκραντ και μετά είναι ο Ναν και ο Γκραντ είναι οι δύο που δεν μπορούν να αντικατασταθούν αυτή τη στιγμή στην ομάδα. Ωραία, πείτε κι άλλα να τους φάμε. Όπως είναι. Ναι, αυτό ας μην το κυκλώνουμε. Έχω λίγο υδρώσει, με είδες. Ανησύχησα λίγο. Τζαϊτέ θυμάσαι πάλι τώρα. Εδώ τα παιδιά φάγαν το Τζαϊτέ κυριολεκτικά. Δηλαδή, αν το ήξερε ο άνθρωπος, έτσι είχε κάνει. Είναι και 2-15. Καλά που δεν το ήξερε, λοιπόν. Να διαβάσω μερικά σχόλια για να. Νόμιζα έχεις κάτι να δώσει. Είδα ενθουσιασμένο και ότι ο Νάνο ρήμασε λίγο Γκριγόριο και είχε και λίγα φάουλ. Σωστό και αυτό. Σημαντικό για τον Νάνο. Ναι, ο Στράτος λέει ότι πρέπει απαραίτητος να δυναμώσει την άμυνα ο Παναθηναϊκός. Ναι, αυτό που συζητάμε κι εμείς. Εντάξει, βέβαια, για αυτό που λέγαμε και χθες μεταξύ μας, γενικά στην πρώτη αγωνιστική που είδαμε δεν έπαιζε καμία ομάδα άμυνα. Δηλαδή, πολύ λίγες ήταν οι ομάδες που ήταν ομαδικά καλές στην άμυνα. Ισχύει αυτό. Πήγανε πολύ μεγάλα σκόρ τα περισσότερα μάτια. Και γενικά, άσχετο με το σκόρ, δηλαδή, εμείς που είδαμε λίγο τα παιχνίδια, υπήρχαν πολλά κενά, πολλές κακές συνεννοήσεις μεταξύ των αμυντικών.
Μόνο δεν είναι... το Bologna Real ήταν μπάσκετ 2010. Μπορεί όμως αυτό, επειδή εγώ δεν το είδα αυτό, είδα μόνο τα highlight, οπότε δεν έχω γνώμη. Απλά μπορεί να ήταν και η αστοχία λίγο να έπαιζε ρόλο σε αυτά. Και ο ρυθμός ήταν πιο χαμηλός. Αλλά είδαμε και ο Ολυμπιακός έφαγε 96 πόντους. Ναι, που ο Ολυμπιακός θεωρητικά έχει καλύτερη άμυνα από τον Παναθηναϊκό. Ναι, ισχύει. Πέρσι τουλάχιστον. Πέρσι, πρόπερσι. Ναι, πρόπερσι όχι. Ναι. Για Γκριγκόνης τα είπαμε αυτά που είπε ο Στράτος. Για Σόρτς ότι ήταν στα ειδικά νερά και δεν ξέρει κατά πόσο το παιχνίδι ταιριάζει με αυτό που συνήθως αρέσει και τι συνηθίζει να παίζει ο Παναθηναϊκός. Εντάξει, συζητήσαμε για Σόρτς. Θα δούμε. Αυτό θα το δείξει μόνο ο χρόνος και το παιχνίδι θα πρέπει να... Pick and roll παίζει ο Αταμάν. Νομίζω ο Σόρτς είναι, αν όχι ο καλύτερος, με στους 3 καλύτερους pick and roll παίκτες. Οπότε εντάξει, θα δέσει, πιστεύουμε. Ναι. Βέβαια, ο Σόρτς έχει μάθει να παίζει ένα συγκεκριμένο μπάσκετ στην Παρί και πριν. Θυμίστε μου, όχι στην Ούλμ. Ήταν στη Βόνη. Ναι. Συγγνώμη. Έχει ένα συγκεκριμένο σύστημα. Οπότε θα του πάρει λίγο καιρό να προσαρμοστεί στο μπάσκετ του Αταμάν. Και προφανώς ο Παναθηναϊκός δεν είναι Παρί, έχει ανέβει επίπεδο. Αλλά νομίζω ότι θα τρίβουμε τα μάτια μας από Δεκέμβριο και μετά. Βέβαια θα φέρει και έξτρα στοιχεία στον μπάσκετ του Αταμάν ο Σόρτς, όπως είπε και ο Αταμάν. Να κάνω μια μικρή πρόβλεψη εδώ πέρα. Ναι. Πιστεύω ότι ο Σόρτς θα μπει αρκετά πιο passive, δηλαδή θα ψάχνει να βρει πάσες και θα βλέπουμε πάρα πολλές assist και σχετικά μικρό σκορ στην αρχή μέχρι λίγο να μπει στο κλίμα. Ναι. Δηλαδή θα βλέπουμε κάτι του στυλ 9-10 πόντους και 7-8 assist. Ναι, και θα αυξηθούν οι πόντοι του Νάν. Ναι. Αυτό περιμένω. Εγώ τώρα μιας και είπα για Ναν, θέλω να κάνω να πω ουσιαστικά για τον Ναν που είπε ο Παπαθεοδόρου, δεν ξέρω αν το ακούσατε στη συνέντευξη, σε αυτό που έλεγε ο Παπαθεοδόρου. Είπε για το work ethic του Ναν. Μόλις γύρισαν, λέει, από την Αυστραλία, ο Ναν ουσιαστικά όλοι πήγανε στα σπίτια του να κοιμηθούν και τέτοια ή στο ξενοδοχείο, δεν ξέρω πού πήγανε. Μετά από 30 ώρες ταξίδι. Ναι, 30 ώρες ταξίδι, 24 πόσες ήταν. Και λέει ότι πήρε τηλέφωνο ξαφνικά εκεί που καθόταν έτοιμος να κοιμηθεί τον Καμπερίδη, τον βοηθό του Άταμαν. Τον παίρνει τηλέφωνο και του λέει coach, τι γίνεται. Ναι, coach, τι γίνεται, του λέει. Ο Καμπερίδης αναρωτιέται, λέει, κάτι θα γίνει, μάλλον για να με παίρνει τηλέφωνο. Και λέει πάμε για καμιά προπόνηση. Θα έρθεις. Και λέει ο Καμπερίδης, τι να κάνω. Κανονικά, λέει ο Παπαθεοδόρου, θα έπρεπε να του κλείσει τη μούρη το τηλέφωνο να πει: εγώ θέλω να κοιμηθώ, αλλά τελικά πήγε. Ο Καμπερίδης ήταν και αυτό στην Αυστραλία, έτσι. Ναι, ήταν μαζί. Πήγε και τελικά, λέει, έριξε κανένα 400-500 σουτ και μετά γύρισε. Χρειαζόταν ρυθμό ο Ναν γιατί θα ξεκινούσε η σεζόν και ήθελε, λέει, να χαλαρώσει από το ταξίδι. Αυτή ήταν η χαλάρωση. Σωστός. Να ξεμπουκώσει λίγο. Στα 3 τρίποτα, αλλά τέλος πάντων. Στα 10 δίποτα όμως. 9 στα 11. Ναι, πόσα ήταν. Να το έβαλε και ένα τι ακόμα. ήθελα να πω. Αυτή η ιστορία υπάρχει ακριβώς η ίδια. Μπορεί να μας πουλάει παραμύθια ο κύριος Μπράιαντ. Με τον Μπράιαντ, ναι, με τον τύπο. Κύριος Παπαθεοδόρου, μάλλον, γιατί ο Καμπερίδης δεν το είπε αυτός. Θα το είπε ο Καμπερίδης ο Παπαθεοδόρου. Κάπως το έμαθε ο Παπαθεοδόρου. Που έβλεπε το Καζαμπλάνκα, ένας από τους βοηθούς της Εθνικής Αμερικής. Και λέει, έβλεπα το Καζαμπλάνκα 3 η ώρα την ταινία, 3 η ώρα το βράδυ και με ξυπνάει ο Μπράιαντ και μου λέει ακριβώς αυτό. Ναι. Επίσης, μήπως είναι γούρ, γιατί πέρσι δεν πήγε και ο Μπαρτζόκας και είπε ότι ο Φουρνιέ πήρε ένα βοηθό 2 τη νύχτα που κοιμόταν για μία άμυνα. Το γούρ γιατί όμως, αφού δεν έκανε κάτι το Ολυμπιακό. Πήγε το πρωτάθλημα αρχικά. Το μάτς ζωής στο Final Four, οπότε θέλει να κάνει έτσι. Με τον Μπράιαντ υπάρχει και άλλη ιστορία. Δεν θυμάμαι αν είναι αυτή η ίδια ιστορία. Μήπως είχε τον Ελάιζα Μπράιαντ. Όχι φυσικά. Με τον Γκόμπι που είχε ξυπνήσει έναν προπονητή, βοηθό προπονητή, είχαν πάει για προπόνηση και του λέει ο προπονητής μετά σε ένα σημείο κουράστηκε. Ήταν ξημερώματα, κουράστηκε, έφυγε ξεκουραστεί ο προπονητής και μετά το πρωί είχαν πρωινή προπόνηση και ξαναπήγε ο προπονητής, τον είδε στην προπόνηση, του λέει του Κόμπι τι ώρα τελείωσες, τι ώρα πήγες να ξεκουραστείς. Λέει ο Κόμπι δεν πήγα να ξεκουραστώ. Σερί, είμαι εδώ, συνεχίζω και σουτά. Δηλαδή όλο το βράδυ σούταρ και μετά έχει και προπόνηση κανονικά. Είναι γενικά το work ethic κάποιων παιχτών όπως ο Μπράιαντ και ο Ναν πολύ διαφορετικό σχέση με άλλους. Είναι κάποιοι εργασιομάνες. Ναι, ισχύει. Εγώ δεν τα καταλαβαίνω. Αυτά προχωράμε. Ρωτάει ο Γκριγόριο αν θα έχει ασυλία ο Σόρτς τύπου Ναν ή θα πάθει Λορέντζο. Ελπίζω να του δοθεί ο χρόνος. Και στο Λορέντζο δόθηκε στην αρχή πάντως ο χρόνος, αν θυμάστε. Μπορεί με λάθος σχήματα, αλλά δεν έπαιζε στην αρχή ο Λορέντσο. Πιστεύω θα έχει ασυλία. Θα μπει μέσα στο γκρουπάκι. Ναι, θα μπει στους φίλους Αταμάν. Για να δούμε. Βέβαια, συγγνώμη, είδαμε χθες σχήματα πάλι με Μίτογλου Γιουρτσεβέν, που δεν μας αρέσει καθόλου, και είδαμε και Σόρτς Λούκα,
που είναι λίγο ανεξήγητα αυτά τα σχήματα. Ναι. Βέβαια, δεν ξέρω. Μπορεί μετά απλά να ήθελε να δώσει λίγο χρόνο σε όλους ο Αταμάν, έτσι όπως διαχειριζόταν την ομάδα, να βάλει λίγο κάποιους παίκτες μέσα. Το Σόρτς Λούκας θα παίζει πάντα στην αρχή της δεύτερης περίοδου. Σας το λέω από τώρα να το αποδεχτείτε. Κοίταξε, νομίζω μαζί. Το καλό ξέρεις ποιο είναι, ότι ξεκίνησε Σόρτς με Ναν. Δηλαδή αυτό είναι θετικό, ώστε μετά να μπαίνουν Γκραντς Λούκας. Ναι. Αυτό είναι πολύ θετικό. Συμφωνώ, είναι θετικό, ναι. Ενώ παλιά δεν ξεκινούσε Λορέντζο με Λούκα. Ξεκινούσε Γκραντ Ναν. Οπότε έμπαιναν μετά οι δύο μαζί. Ναι, αν θυμάστε και πέρυσι λέγαμε μεταξύ μας ότι καλό είναι να ξεκινάει Λορέντζο με Ναν για να μπαίνει μετά ο Γκραντ με τον Σλούκα. Δεν έγινε ποτέ αυτό, έμπαινε ο Λορέντζο με τον Σλούκα και κάπου εκεί ξεκινάει. Βέβαια γενικά σε όλα αυτά. Έμπαινε μαζί Λορέντζο, Σλούκα, Γκιουρτσεβέν, Μίτογλου και ξεκινούσε η κατηφόρα. Και μετά τρέχαν να συμμαζέψουν τα σημάζευτα. Σε όλα αυτά, βέβαια, προϋποθέτει ο Ναν να παίξει καλύτερη άμυνα από ό,τι πέρσι, δηλαδή να σκυλιάζει περισσότερο στην άμυνα. Γιατί με ό,τι σχήμα και αν ξεκινήσει, αν ο Ναν παίζει άμυνα, ποιος θα είναι, μόνο ο Γκραντ θα κάνει άμυνα μετά. Έχει τα στοιχεία, απλά ξεχνιέται. Κρατάει δυνάμεις, θεωρώ αυτό, κάτι ότι κρατούσε περισσότερες δυνάμεις, γιατί πέρσι όλο το βάρος στην επίθεση έπεφτε πάνω του. Δηλαδή ήταν από τα 24 δευτερόλεπτα τα 18 Ναν. Ήταν άλλη φάση. Δεν είχε κάτι άλλο. Ναι, ήταν πιο hero ball. Φέτος έχει και να ανοίγει το γήπεδο περισσότερους παίκτες, έχει και να ανοίγουν σε αυτόν χώροι από το Σόρτς ή κάποια δύση σε άλλο παίκτη, ο Οσμάν, Ρογκαβόπουλος να είναι στην άκρη να βαράει σουτ. Ναι, έχει πολύ διαφορετικό playstyle φέτος η ομάδα, θεωρώ. Έχει το δρόμο για να έχει σίγουρα, ναι. Θα το δούμε κιόλας. Γιατί υπάρχει και ερώτηση αν μας άρεσε η ομάδα, εντάξει, νομίζω ότι το έχουμε εξηγήσει. Ήταν οκ. Να μιλήσουμε μία ώρα για την ομάδα. Οπότε... Ωραία. Πάμε και λίγο σε άλλες ομάδες. Να δούμε και τα άλλα σχόλια. Και θα περάσουμε τα σχόλια, δεν θα σχολιάζουμε σε κάθε σχόλιο για να πάμε και σε άλλα. Να, ήρθατε, θα κάνουμε αυτό. Λέει ο Στράτος ότι οι 3 τελευταίες διοργανώσεις της Ευρωλίγκα είναι σκληρότερες και δυσκολότερες των εποχών και μία από αυτές τις πήρε ο Παναθηναϊκός. Όντως, ένα θετικό σχόλιο. Ότι Γιουρτσεβέν και Σαμοντούροφ ήταν αξιοπρεπείς και ανεβαίνει ο μικρός. Για Ροκαβόπουλο τα είπαμε πριν τι είχε γράψει ο Στράτος. Ότι φυσικά Ναν και Γιουρτσεβέν χθες οι κορυφαίοι. Άρα Γιουρτσεβέν. Ροκαβόπουλο θα βάζα. Ναι, σωστό. Και ακολούθησαν Σαμοντούροφ, Γκραντ, Ρόγκα με αυτή τη σειρά. Για τον Καλετζάκη που συζητούσαμε και για το πώς θα μοιραστεί ο χρόνος, ο Green Warrior λέει ότι θα παίξουν στο ελληνικό πρωτάθλημα οι υπόλοιποι. Και ο Τολιόπουλος. Και πέρα από τις ατάκες της διοίκησης ότι στόχος είναι το πρωτάθλημα ή η Ευρωλίγκα. Υποθέτω και τα δύο, όπως πάντα. Ο Στράτος, όπως τα αναφέραμε πριν, είπε ότι κανένας δεν διακρίθηκε και ήταν απογοήτευση ο Γκριγκόνης. Και ο Σόρς, τα γράφει λίγο πιο... Κόβω κάποιες λέξεις και τα περιγράφω. Και λέει ότι πρέπει να αντικατασταθεί ο Γκριγκόνης, αν είδα καλά. Ναι, αλλά είπαμε αυτό την άποψή μας. Και για την προετοιμασία που είπες, ρώτησε ο Green Warrior αν παίζει τόσο σημαντικό ρόλο στο μπάσκετ και ότι όλοι οι μεγάλοι παίκτες κάνουν ατομική, π.χ. ο Ναν. Εντάξει, θα πω ότι είναι άλλο η ατομική προπόνηση, άλλο πώς θα βρεθούν οι παίκτες μεταξύ τους. Η προετοιμασία παίζει πάρα πολύ ρόλο. Δεν είναι η ομάδα μεταξύ. Εγώ είμαι προπονητής στο handball, καμία σχέση με το μπάσκετ, αλλά θεωρώ ότι σε όλα τα αθλήματα η προετοιμασία είναι το βασικό κομμάτι για να ξεκινήσει καλά η σεζόν. Άμα δεν έχεις μια καλή προετοιμασία και τραυματισμούς θα έχεις πρώτα απ' όλα. Και δεν θα μπορεί να βρεθεί μεταξύ της η ομάδα και σε φυσική κατάσταση και σε ομαδικό επίπεδο. Και στη χημεία της ομάδας. Στη χημεία, ναι, ομαδικά. Και ουσιαστικά εκεί είναι το κομμάτι που λέμε ότι δεν κάναμε καλή ομαδική προσπάθεια. Ναι, μα δεν έχει κάνει προπόνηση. Δεν έχουν κάνει προπόνηση. Ουσιαστικά είναι καινούργιοι 3 παίχτες, δεν έχουν βρεθεί μεταξύ τους καθόλου. Εκεί παίζει ρόλο η προετοιμασία. Ναι, για να δέσει μια ομάδα χρειάζονται εκατοντάδες, μήπως χιλιάδες ώρες προπονήσεων. Και μάτς, έτσι. Και παιχνίδια και τόνοι υδρότα να χυθούν, για να, ειδικά στην ομαδική άμυνα. Καλά, και στην επίθεση εννοείται. Ο Παναθηναϊκός έχει κάνει 3 προπονήσεις. Δηλαδή, προφανώς και δεν είναι έτοιμος. Το είπε και ο Αταμάν. Λέει, είμαστε στο 40%. Οριακά δεν έχουν γνωριστεί παίκτες καλά. Ενώ εκτός από την προπόνηση έχει σημασία να μπορείς να συνεννοηθείς με τον άλλον και σε ένα επίπεδο ανθρώπινο μέσα στο. Περισσότερο στα πάρτι του Λεσόρ που έχει κάνει, που είχε γενέθλια πρόσφατα. Τι να κάνει γι' αυτός. Μιας και αναφέραμε την προπόνηση τώρα, εγώ θα πω ότι το μεγάλο ρόστερ βοηθάει πάρα πολύ και στην προπόνηση. Γιατί είναι άλλο να παίζεις ο Σόρτς αντίπαλος με τον Ναν και ο Ρογκαβόπουλος αντίπαλος με τον Οσμάν, παρά να παίζει ο Καλετζάκης αντίπαλος με τον Οσμάν, ας πούμε, μόνο. Ναι, οκ. Είναι διαφορετικό. Ανεβαίνει το επίπεδο της προπόνησης. Ή κάποιος μικρός. Ο Καλετζάκης είναι και καλός αμυντικός. Λάθος παράδειγμα. Κάποιος από το εφηβικό τέλος πάντων που ανεβαίνει για να κάνει προπόνηση. Ναι, σε αυτό που λες
κάνω μια μικρή παρένθεση. Θυμάμαι ο Πέκοβιτς με τον Μπατίστ που λέγανε ότι ο Παναθηναϊκός του 2009 γινόταν πόλεμο στις προπονήσεις και ήταν κάθε προπόνηση πιο δυνατός από αγώνα. Δηλαδή ο Μπατίστ αναγκαζόταν και μάρκαρε τον Πέκοβιτς που ήταν ένα θηρίο. Φανταστείτε πόσο δυνατή ήταν η προπόνηση. Δηλαδή πήγαινε στο επίσημο, δεν είχε να μαρκάρει τόσο δυνατό αντίπαλο στο επίσημο. Και έκανε πλάκα. Ισχύει. Το ίδιο θεωρούμε ότι θα είναι σε μικρότερο επίπεδο ο Λεσόρος με το Χόλμς ή με τον Γιουρτσεβέν. Θα έχει δηλαδή αντίπαλο να παίξει στην άμυνα. Με τον Γιουρτσεβέν. Ναι. Εσύ ήσουν υποστηρικτής. Είμαι παραμένο, αλλά να έχει να παίξει με τον Γιουρτσεβέν στην άμυνα. Μου στρίχησε αυτό. Γι' αυτό είπα είμαι υποστηρικτής, αλλά δεν είμαι και τυφλός. Δηλαδή κάπου όπα. Υπάρχει και ένα level. Ας πάμε στα υπόλοιπα, λοιπόν. Πάμε στα υπόλοιπα μάτς. Να πούμε για Ολυμπιακό λίγο. Μετά το Γιουρτσεβέν, το χάος, αλλά και ο Μιλουτίνοφ καλός ήταν. Κάτι έκανε. Τρομερό. Ο Μιλουτίνοφ, αν μπορούσε να παίζει 30 μάτς τη χρονιά, 33 σίγουρα, με over 25 λεπτά, θα ήταν πάντα στις καλύτερες πεντάδες και υποψήφιος MVP. Σέντερ για πλάκα. Ναι. Τουλάχιστον επιθετικά, θα πω. Είναι τόσο κυρίαρχος που και στα rebound, ας πούμε, που ρίχνει ξύλο. 15. Ξέρεις πώς παίζει άμυνα ο Μιλουτίνοφ. Ρίχνει τόσο ξύλο στην επίθεση που άλλος είναι καταπονημένος να τον πάει στη δική του επίθεση. Πόσο rebound πήρε χθες? 14 νομίζω. 14. Καλά είναι. Γενικά, πες για το Μιλουτίνοφ, πήγα να πω για το μάτς, ότι δεν το έχω δει ολόκληρο, αλλά γενικά χαλαρά. Το πήρε από την επίθεση ο Ολυμπιακός, συγγνώμη, γιατί εντάξει, έχει το Βενζέκοφ που είναι πολύ δύσκολο να βάλει κάτω από 20 πόντους. Ο οποίος ήταν άσφαιρος, νομίζω, σε πολύ μεγάλο διάστημα. Ναι, ήταν και άστοχος χθες. Ο Βενζέκοφ λέγαμε ήταν εκεί, είχε 8 rank και είχε λίγους πόντους, τον είχαμε και αρχηγό στο Fantasy, οπότε κοιτούσαμε λίγο τα νούμερά του. Και τελικά έκανε παιχνίδι Βεζέγκοφ. Δηλαδή είναι αυτό που λέμε, δεν πέφτει κάτω από 22 ranking ο Βεζέγκοφ. Ναι. Και σε ένα βράδυ που ήταν μέτριο έως κακό, τελείωσε με 24 πόντους, έτσι. Και 12 rebound, 13. 24 πόντους, 13 rebound, 27 ranking. Τρελό, έτσι. Εμφάνιση Βεζέγκοφ. Δηλαδή και στην κακή του βραδιά θα την κάνει καλή και θα πληρώσει στο Fantasy. Εγώ αυτό έχω να πω. Ισχύει. Πιο πολύ... Σάσα. 5 λεπτά Παπα-Νικολάου. 15 ολί. Μόνο 5 λεπτά έπαιξε. Νομίζω ο Παπα-Νικολάου θα κάνει συντήρηση μέχρι τα Χριστούγεννα μετά το μπάσκετ. Λογικό. Και ο ελέφαντας στο δωμάτιο με τα κοτσιδάκια ή πλέον την αφάνα. Τάφησα 32 λεπτά, ο τεράστιος συγκινητικός. Tyler Time. Έτσι. Που ξεκίνησε βασικός με το Φουρνιέ, νομίζω. Έχει βαλθεί η Όρμπολ να συμβουλώσει το στόμα. Έχει αποστομώσει, τελείωσε. Είπε ότι και προσωπικοί λόγοι πέρσι είχαν μπερδέψει χρονιά. Έκανε ωραίες δηλώσεις ο Ντόρση. Να είναι σταθερός. Αν τον Ντόρση να είναι σταθερός, θα πάρω όλα πίσω. Αν τον Ντόρση σε ομάδα στο Fantasy, κόβουμε το podcast εδώ. Εγώ αποχωρώ. Θα φύγω σαν να είμαστε στο Fame Story και να βγάζω τα μικρόφωνα. Για να πάρει ο Airball σε ομάδα Fantasy τον Ντόρση πρέπει να έρθουν θεοί και δαίμονες στην γη. Δεν ξέρεις, εκεί είναι δουλειά για τον Airball. Το Fantasy δεν υπάρχουν συναισθηματισμοί. Ναι, αυτό ισχύει. Δυστυχώς. Θα κάνει ό,τι χρειάζεται. Να πούμε εδώ ότι δυστυχώς πάλι ο Πίτερς έπαιξε τα ρεπό του Βερζέγκοφ. Δηλαδή 11-27 ο Πίτερς και ο Βερζέγκοφ έπαιξε 28-33. Έπαιξε όσα έπαιξε ο Σαμοντούροφ, έτσι, ο Πίτερς. Παίχτης ο οποίος έχει το πιο καλό τρίποντο εδώ και, σε ποσοστό εδώ και 3 χρόνια στην Ευρωλίγκα. Πόσα? Ο Πίτερς θα μπορούσε να ήταν βασικός σε οποιαδήποτε ομάδα Final Four, νομίζω. Σε οποιαδήποτε ομάδα γενικά. Ναι, συμφωνώ. Επίσης και Walkup είδαμε ανεβασμένο σε σχέση με το τελείωμα πέρσι χρονιάς. Και έβαλε και το κρίσιμο τρίποντο που καθάρισε το παιχνίδι. Ναι. Δεν είχε ο Ολυμπιακός. Δεν είχε άλλον γκάρτ. Έβαλε το κρίσιμο. Δεν είχε, δηλαδή έλειπε ο Νιλικινά ή Ντιλικινά, δεν ξέρω πώς προφέρεται. Έλειπε ο Μακίσικ. Και να προφέρετε, δεν το προφέρουμε πάρα πολύ. Έλειπε και ο Evans. Οπότε ήταν ο Walkup και μετά μπήκε ο Λί. Πολύ έχει αποδείξει ότι δεν μπορεί να κουβαλήσει, να κατεβάσει την μπάλα με ασφάλεια. Ο Παπα-Νικολάου μόνο 5 λεπτά, έτσι. Ναι. Αυτό πώς προκύπτει? Ήταν ο Γορτ καλός, μάλλον. Καλή εμφάνιση ο Γορτ. Παίζει Ντόρσεϊ με Φουρνιέ πολύ. Και ναι, αυτό που είπε και ο Ιμποκ πριν, ότι θα κάνει συντήρηση κιόλας τώρα στην αρχή. Δηλαδή, ναι, ο Ντόρσεϊ έπαιξε 32 λεπτά, ο Φουρνιέ έπαιξε 25, ξεκίνησαν μαζί αυτοί. Ο Γόρντ έπαιξε 15 σχεδόν. Και πού να μπει και ο 15 λεπτά. Και πού να μπει και ο Νιλικινά. Παραέχει.
Ναι, έχει πολύ μεγάλο ρόστερ. Θέλει 14. Έχει 3 παίκτες σε δεν κάθε του φτάνει. θέση. Είναι 14 και είναι λίγοι για το ρόστερ. Εγώ νομίζω ο Saben Lee μόλις γυρίσουν όλοι δεν θα υπάρχει λεπτό συμμετοχή. Έπαιξε 15 όμως στη 1 λεπτά χθες και χτύπησε το τραπέζι. Γιατί λείπουν 3 guard. Saben Lee και μετά νομίζω ο δεύτερος, αν είναι καλά ο Evans, που μέχρι τώρα έτσι λέγαμε βασικά, μας έχει αποστομώσει, θα ήταν ο Dorsey, αλλά τώρα αλλάζουν τα δεδομένα, άμα συνεχίσει να παίζει έτσι. Θα συνεχίσει να παίζει έτσι Αυτό είναι το θέμα, δεν ξέρω. Ο Tyler Time κάνει τη μεγαλύτερη κανονική περίοδο. Μιλώντας όχι, στο μέλλον ποτέ δεν ξέρεις τι θα φέρει. Τι λέει το ενστικτό σου, μέσα σου τι πιστεύεις? Να πω ότι πιστεύω πραγματικά. Θα ξεκινήσει πολύ καλά, αλλά αν μπει ο Evans και είναι καλός, δεν μπορεί να παίζει ο Dorsey πάρα πολύ, γιατί υπάρχει ο Evans, υπάρχει ο Fournier, που ουσιαστικά με τον Dorsey είναι πάνω κάτω τα ίδια χαρακτηριστικά. Αν ξεκινάνε μαζί, δηλαδή... Πώς θα ξεκινάνε? Όχι, ενώ ο Evans δεν θα ξεκινάει βασικός, νομίζω. Θα είναι πρώτη πεντάδα ο Hawkap με τον Dorsey και τον Fournier και στη δεύτερη θα μπαίνουν όλοι οι αθλητικοί, Evans, Δηλικινά και Hort. Αν το κάνει έτσι το rotation, δεν ξέρω. Ναι. Πάντως είναι και πολύ σημαντικό με τον Dorsey που έχουμε δει όλα αυτά τα χρόνια. Αν έρθει ο Evans και είναι καλός, αυτό επηρεάζει τον Dorsey όχι μόνο στους χρόνους. Φαίνεται να τον επηρεάζει και στο κεφάλι του, στο πώς βλέπει το παιχνίδι. Όταν είναι πρώτος, είναι πολύ πιο άνετος στο να παίξει. Ναι. Και γενικά θέλει λεπτά ο Dorsey για να παίξει καλά. Δηλαδή, είδαμε και στην εθνική, αν πάρει κάτω από 15 λεπτά, δεν είναι θετικό ο Dorsey. Δεν είναι instant scorer. Πρέπει να ζεσταθεί από την αρχή, να νιώσει σημαντικός. Δεν είναι ο παίκτης και να νιώσει ασφάλεια ότι δεν θα με βγάλει με τη μία ο προπονητής. Δηλαδή, με την πρώτη χαζομάρα μπορώ να έχω 2-3 στο χασούτ για να πάρω εμπρός. Έχει μάλλον από ό,τι φαίνεται λίγο εύθραυστη ψυχολογία. Λίγο λιγότερο από την Τσεβέν. Βέβαια, μιας και λέμε για τον Dorsey, να πούμε εδώ ότι χθες σούταρε, για να δω λίγο τα στατιστικά, 3 στα 6 δίποντα, 2 στα 8 τρίποντα, δηλαδή πήρε 14 σούτ και 9 στις 10 βολές. Βάρεσε και 10 βολές ο Dorsey. 10 βολές ο Dorsey. Βάρεσε 32. 10 βολές ο Dorsey. Ναι, και θέλουμε να δούμε λίγο τον Dorsey. Θα μειωθούν τα σούτ. Δηλαδή, βλέπουμε ο Fournier έχει μπει πιο χαλαρά στη σεζόν. Όταν βρει τα πατήματα του Fournier και παίρνει σούτ και ο Evans, θα μειωθούν και τα σούτ του Dorsey και ίσως και ο χρόνος του. Εκεί πρέπει να τον δούμε. Γιατί όταν παίζει 32 λεπτά και παίρνει 15 σούτ, μπορεί να δείξει τον πραγματικό του εαυτό. Αλλά όταν θα αναγκαστεί να παίζει 10-15 λεπτά και να πάρει 5 σούτ, εκεί μπορεί να μην τα βάλει. Εκεί θέλει διαφορετικό mentality. Και ήταν πολύ... Είναι το κείμενο που έχεις ετοιμάσει για τον Ροκαπόπουλο και για τον Dorsey. Σωστό. Να το τιζεράκι ήρθε μέσα. Όντως. Όχι. Αυτό εννοώ που είπε προφορικά. Ναι. Και να πούμε ότι ο Dorsey είπε ότι το τελευταίο 1,5 χρόνο ένιωθε ότι σαν έχει πάρει άδεια, το είπε. Έχει πάρει άδεια. Απλά πληρωνόταν αδρά. Δεν ήταν αυτό μια άδεια με 1 εκατομμύριο το χρόνο. 1,5. Λίγα λες. Απλά είπε σε γενικά λόγια ότι του λείπει ο... Συγγνώμη. Είπε σε γενικά λόγια ότι του λείπει ο γιος του και ότι ήταν δύσκολο για αυτόν και περιμένει πώς και πώς να έρθει από Αμερική για να περάσει λίγο χρόνο μαζί του. Έχει τρελό κίνητρο φέτος να αποδείξει και να είναι ξανά ο εαυτός του. Οπότε φαίνεται ότι πνευματικά έχει αλλάξει και ψυχολογικά. Πέρυσι φαινόταν ότι ήταν ασταθής. Δεν στηρίζω, θα φανεί στο γήπεδο και εγώ πιστεύω ότι από το Φεβρουάριο και μετά θα εξαφανιστεί. Αλλά θα δείξει. Εγώ θα στηρίξω Τάιλερ εδώ. Και θα πω επίσης ότι πολύ σημαντικό στατιστικό από χθες είναι ότι ο Ολυμπιακός έβαλε τις 31 από τις 32 βολές που πήρε, το οποίο είναι επειδή έχει παίκτες που παίρνουν βολές. Είναι τρελά σημαντικό αν είναι τόσο εύστοχος. Δηλαδή είναι game changer. Στο τέλος έχασε τη μία. Δηλαδή είχε 30 στις 30 και έβαλε μία στις 2. Έχασε ο Dorsey. Και δείχνει και συγκέντρωση. Οι βολές πάντα δείχνουν συγκέντρωση. Ναι. 6,9%. Εγώ να πω κάτι για το Μιλουτίνοφ που λέγαμε πριν. Φέτος θεωρώ ότι ο Μιλουτίνοφ θα είναι ακόμα καλύτερος, γιατί πλέον και στο μυαλό του είναι ο πρώτος και βασικότατος center και μετά είναι ο Hall. Δηλαδή, πέρσι ήταν κάπως ίσα ο Φαλ με τον Μιλουτίνοφ και πρόπερσι ουσιαστικά. Τώρα που ουσιαστικά είναι ο πρώτος, που στο μυαλό του είναι ο πρώτος και θεωρεί ότι θα έχει πολύ μεγαλύτερο χρόνο συμμετοχής. Θα έχει 5 λεπτά, ας πούμε. Δεν θα έχει τα 15 και 20 που έπαιρνε πριν. Δεν θα μοιράζονται δηλαδή τα λεπτά. Θα είναι αυτός και μετά θα ήταν ο Hall. Οπότε θεωρώ ότι θα είναι ακόμα καλύτερος και θα παίξει ρόλο και στην ψυχολογία του και ίσως και στους τραυματισμούς. Δηλαδή, αν μπαίνει ψυχολογικά πιο δυνατά στις φάσεις, θα μπορεί να είναι και να μην είναι τόσο εύθραυστος σε τραυματισμούς. Ναι. Εντάξει, ναι, είναι λογικό. Βέβαια, ο Μιλουτίνοφ
στατιστικά θα βγάλει έναν σχετικά, όχι δεν θα πω σοβαρό ρε παιδί μου, έναν τραυματισμό που θα τον αφήσει κάποιες εβδομάδες. Εκεί θα δούμε τη front line του Ολυμπιακού πώς θα ανταπεξέλθει. Εντάξει, μπορεί να αποκτηθεί κι άλλος ένας, δεν ξέρουμε. Μπορεί να αποκτηθεί ένα 4-5, το έχει αφήσει ανοιχτό ενδεχόμενο. Δεν έχει αρκετούς παίκτες ο Ολυμπιακός να πάει. Να πω για χιλιοστή φορά ότι βλέπουμε ότι όπως φαίνεται ο Κώστας Αντετοκούμπο έγινε αυτό που περιμέναμε, δηλαδή ήρθε για πιο συμπληρωματικό ρόλο. Είδαμε δεν έπαιξε ούτε λεπτό στο τελικό του Super Cup με τον Προμηθέα, δεν έπαιξε ούτε λεπτό χθες. Με τον Προμηθέα, γιατί μήπως έχει κάποιο τραυματισμό. Δεν το γνωρίζω, πάντως φαίνεται ότι δίνει τον χρόνο στο Μιλουτίνοφ και στον Χολ. Μάλλον ο Κώστας προορίζεται για το ελληνικό πρωτάθλημα κυρίως για να ξεκουράσει τον Μιλουτίνοφ. Τότε γιατί δεν έπαιξε με τον Προμηθέα. Ήταν τίτλος. Ήτανε τίτλος. Δουλευόμαστε και μάλλον μεταξύ ήθελε να δώσει χρόνο στον Χολ να μπει στην ομάδα ίσως. Ναι, πάντως νομίζω θα ξεκουράσει το Μιλουτίνοφ, δηλαδή ο Μιλουτίνοφ θα είναι πιο ξεκούραστος. Απλά βλέποντας έτσι τον Κώστα και με την προοπτική ότι ο Ολυμπιακός εγώ πιστεύω θα αποκτήσει κι άλλο σέντερ, το έχω πει πολλές φορές, θα προτιμούσα να τον κρατούσε ο Αταμάν στον Παναθηναϊκό για την Ελλάδα, να έχει ένα σέντερ για την Ελλάδα που αν χρειαστεί μπορεί να παίξει και Ευρωλίγκα, αντί του πολύ συμπαθητικού Κουζέλογλου που δεν νομίζω ότι μπορεί να παίξει στην Ευρωλίγκα. Ναι, βέβαια είναι τρίτος ο Κώστας και τώρα είναι τρίτος ο Γιουρτσεβές. Έτσι το ήθελε τώρα. Δηλαδή, άμα συγκρίνουμε... Χάνεις όλα τα λεπτά του Σαμοντούροφ, γιατί πού πάει ο Σαμοντούροφ μετά. Μα σέντερ θα παίζει ο Κώστας, 4 ο Σαμοντούροφ. Ναι, αλλά ο Μίτογλου παίζει και σέντερ τώρα. Ισχύει. Επίσης, Σαμοντούροφ Κώστας δεν αντέχεται αυτό το πράγμα. Εννοώ καλή άμυνα. Μήπως ο Μίτογλου θα είναι για την Ελλάδα και ο Σαμοντούροφ θα είναι για την EuroLeague. Λέων, μήπως. Είναι τιζεράκι αυτό. Αυτό θα κόψουμε λοιπόν για μετά αυτό. Ναι, για να δούμε. Πάμε λίγο να δούμε και τα υπόλοιπα παιχνίδια. Ναι, τι σας έκανε εντύπωση. Ο Μίσιτς ίσως. Δίνει πάσα μου έκανε... να έχει τα αποτελέσματα. Μου έκανε σωστά ο Μίσιτς. Εντύπωση μου έκανε γενικά η Χάπουελ, η ετοιμότητα της Χάπουελ. Αυτό μου έκανε εντύπωση. Όχι, γιατί παιχτικά ξέρουμε ότι είναι καλή η Χάπουελ. Μου έκανε όπως είχε προετοιμάσει ο Ιτούδης στην ομάδα. Δεν ξέρω, η Χάπουελ είχε περισσότερα φιλικά από τους άλλους. Έχετε δει καθόλου... Έχει πολλούς Αμερικάνους γενικά, οπότε μάλλον ήταν και δεν είχε παίκτες που έπαιζαν στο Eurobasket. Είναι το Black Horse της EuroLeague όσο παραμείνει στην EuroLeague. Ναι, θα μπορούσε. Είναι ρόστερ Ιτούδη με ταχυδύναμη, αθλητικότητα. Σίγουρα. Και επίσης και οι παίκτες από πέρσι που έμειναν μου έκαναν τρομερή εντύπωση. Ο Blackney, νομίζω έτσι λέγεται. Ναι, που ήταν και πρώτος σκόρερ. Ναι. Μου έκανε τρομερή εντύπωση. Μου έκανε τρομερή εντύπωση ο Chris Jones που διάβαζε πολύ καλά το παιχνίδι. Τον πήραν από τη Βαλένθια. Είναι παικταράς ο Chris Jones. Ναι, τη Βαλένθια αποκτήθηκε. Παιγμένος στην Ευρωλίγκα που λένε του Fantasy. Ναι. Γενικά τα σέντερ τους πάρα πολύ καλά. Ο Τούρου και Μότλεϊ. Δηλαδή έχει ας πούμε να αντικαταστήσει αθλητικότητα με αθλητικότητα. Δηλαδή δεν χάνει καθόλου αθλητικότητα όταν μπαίνει ο Μότλεϊ. Και νομίζω δεν χρησιμοποιήθηκε καθόλου ο Καμπόκλο. Έπαιξε. Θα σου πω, νομίζω δεν έχει. Δεν τον είδα εγώ στα highlight. Εγώ όσο είδα το πρώτο ημίχρονο δεν το βλέπω καν στην αποστολή. Ναι, οπότε έχει και έναν παίχτη ο οποίος παίζει και στο 5 που είναι πάρα πολύ αθλητικός και δεν έπαιξε ούτε λεπτό. Και αυτό δείχνει το μεγάλο ρόστερ της Χάπολ. Το box score μου δείχνει τον Οντιασέ που ήρθε το καλοκαίρι ο Οντιασέ σαν τρίτο σέντερ. Έπαιξε ένα δευτερόλεπτο, έτσι μου δείχνει. Ένα κομβικό δευτερόλεπτο. Ένα κομβικό δευτερόλεπτο που έγραψε -2 στο συμπλήν. Δηλαδή πάγαν και καλά. Πώς τα κατάφερε ο Μπεγδαράς. Μπήκε, έκανε επιθετικό φάουλ και φύγει. Το πιο αρνητικό δευτερόλεπτο όλων των εποχών. Πάντως εντάξει, η Μπαρτσελώνα, να πούμε ότι έπαιξε απέναντι στην Μπαρτσελώνα που παίζει να έχει μέσο όρο ηλικία 45 χρονών. Δεν ξέρω, δηλαδή. Δεν ξέρω τι έχουν κάνει στη Βαρκελόνη. Ναι, αλλά έχουν Σατοράνσκι, Λαπροβίτολα, έχουν το Βέσελη. Πήρε τους δύο παίχτες από την Πολόνια οι οποίοι έκαναν πολύ καλή σεζόν μαζί και είπε να τους πάρει. Πέτυχε το πείραμα στην Πολόνια. Το Σεγγέλια και τον Κλάιμπερ. Και είπε να τους πάρω στην Μπαρτσελόνα μαζί. Εντάξει, είναι winner, αλλά είναι 35 χρονών. Δηλαδή δεν ξέρω τι κάνουν εκεί πέρα πραγματικά. Εντάξει, ο Κλάιμπερν καλά πήγε χθες. Ναι, έβαλε 23 πόντους. Και με 30 ranking, αλλά ο Κλάιμπερν παίζει καλά πλέον 1 στα 4 παιχνίδια. Και αμυντικά πλέον δεν είναι ο Κλάιμπερν που με τα πόδια και με την αθλητικότητα που είχε. Είναι και μεγάλο σχετικά. Απλά, συγγνώμη, αυτή η Χάποελ
αν είναι ο Μίσιτς έτσι, δεν σου λέω να είναι έτσι, αλλά να είναι σε καλή κατάσταση. Όχι τέλεια, καλή. Ναι, είναι παραπάνω από Black Horse. Ναι, Dark Horse. ναι, δηλαδή είναι ομάδα εξάδας ενδυνάμενο. Μπορεί και Final Four. Μια πρώτη πρόβλεψή μου είναι ότι η Μπαρτσελώνα φέτος θα παλέψει για play-offs, ίσως να μπει play-in και να μην μπει play-offs. Αυτό πιστεύω. Και εγώ αυτό πιστεύω. Και η Real θα έχει μια αντίστοιχη χρονιά με την περσινή. Δηλαδή δεν ξέρω αν θα μπει play-in πάλι, αλλά μπορεί να βγει έκτη. Για τη Real επίσης θεωρώ ότι είναι πολύ νωρίς, γιατί έχει παίχτες που μπορούν να δέσουν αργότερα και λίγο το roster της έχει αναβαθμιστεί σε σχέση με πέρσι. Δηλαδή έχει και πιο νέους παίχτες, δεν έχουμε δει ακόμα το Μαλεντόν. Ουσιαστικά μπορεί να αποκτηθεί από ό,τι ακούγεται και ένα διαρροτριάρι. Ναι, απλά να πω λίγο κάτι. Αποπνέει μια σύψη, μια σαπίλα. Ναι, συμφωνώ. Απλά με μια καινουργίλα που είναι κακό συνδυασμό. Συμφωνώ και θεωρώ ότι στα σέντερ έχει πολύ μεγάλη αδυναμία. Παρότι έχει 3 σέντερ. Ο Ταβάρες γέρασε. Και οι 3 είναι, ο ένας δεν έχει προσαρμοστεί καθόλου στην Ευρώπη. Ο Φερνάντο. Δεν έκανε καλό. Το πιστεύαμε όλοι και μας έχει βγάλει όλους λάθος. Σωστό. Ο Ταβάρες έχει γεράσει. Ο Γκαρούμπα δεν μου αρέσει προσωπικά εμένα καθόλου. Δηλαδή θεωρώ ότι σε ούτε μια μικρομεσαία ομάδα μπορεί να μην έπαιζε καλά ο Γκαρούμπα. Δείχνει πιο ακατέργαστος από ό,τι έφυγε. Ναι. Γύρισε χειρότερος. Οπότε θεωρώ αναβαθμίστηκε πάρα πολύ στο 4 σε σχέση με αυτό που είχε πέρσι. Πήρε Λάιλς, πήρε ο Κέκε, που ο Κέκε είναι και 3, αλλά παίζει και 4. Χθες τον είδαμε και στο 5. Άσχετο. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Ήταν και στο 5 στο τέλος. Φάνηκε λίγο τερατάκι. Τερατάκι είναι, ναι. Στο NBA έπαιζε 3 όμως. Με small ball ήταν στο 5. Ναι, και έχει το Χεζόνια στο 4, οπότε και στο 3 και στο 4, οπότε είναι πολύ. Στο NBA εγώ θα είναι και ο Deck. Και ο Deck, μπράβο, έχει πάρα πολύ στο 4. Και δεν έχει ιδιαίτερα παίχτες στο ασώδιο πάλι. Δηλαδή δεν με τρελαίνουν οι παίκτες στο ασώδιο. Εντάξει, έχει πάρει τον Κράμερ, νομίζω είναι. Ναι, ο Κράμερ έπαιξε 10 λεπτά χθες, ας πούμε. Ναι, έλειπε ο Μαλεντόν, έχει τον Φελίς, τον Γιούλ που είναι μέτρη. Δηλαδή, ο Γιούλ είναι γέρος, ο Φελίς μέτρη. Ο Καμπάτσο φαίνεται να γερνάει σιγά-σιγά. Γι' αυτό κοιτάνε στο NBA να πάρουν κάποιον σκόρερ διάρρη ουσιαστικά από τα κοψίματα. Ο Ταβάρες γέρασε και είναι 10 μήνες μεγαλύτερος από μένα. Είναι 4 ο Λάιλς. Να πω εδώ. Και φυσικά είναι ο ορισμός της μετριότητας ο Αμπάλντε. Ναι, εντάξει, το ξέχασα αυτό. Ο λεμποχό του. Ναι, πήγαμε στη Ρεάλ από τη Χάπο. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Εντάξει, βλέπουμε τα μάτια. Να πω εδώ ότι το ξέχασα αυτό που θέλω να πω. Προπονητικά ανέβηκε επίπεδο Ρεάλ. Που κάνανε ανταλλαγή με την Εθνική Ισπανία. Αν παίζαμε σε FIBA, ναι. Είχε πάει ο Πάμπλο Λάσο, ήταν στα γραφεία της Εθνικής Ισπανίας και έλεγε ήρθε να υπογράψω και του λέγανε «Μα δεν θα πάρουμε εσένα, θα πάρουμε τον Ματέο». Και έγινε σχολιαστής μετά στην τηλεόραση. Ο Τσούς Ματέο έχει Ευρωλίγκα, ο Σκαριόλο έχει. Ο Σκαριόλο έχει αυτό το μαλλί, ο Ματέο έχει. Θέλω να πω. Ο Σκαριόλο έχει FIBA. Έχει καμιά 15 μετάλλια βέβαια. Ναι, εντάξει, συμβαίνουν αυτά, δεν είναι. Καλά με τον Κώστα, αυτό το λέμε εδώ και πάρα πολλά χρόνια, πάνω από 10. Ναι, είμαι σίγουρος. Ποιος είναι ο Κώστας από όλους τώρα, δεν λέω. Ο Γκρίλντανγκ λοιπόν, ναι. Σωστό. Είναι ο Σκαριόλο, ο PR κλασικός, 50-60, σε μαγαζί έτσι, μπουζοκομπάρο. Και είναι και δικό του. Πια. Δεν ήταν πάντα δικό του, αλλά τα αγόρασε. Ήταν καταλυτικό. Αλλά συνεχίζει και έχει αυτή τη θέση. Αλλά σίγουρα δεν δουλεύει. Απλά βάζει στα τραπέζια. Ναι. Παίρνει αγκαλιά, έρχεται παιδιά τι να σας χαιράσουμε και στέλνει δούλους. Οπότε για Ρεάλ. Πίνει και τα ποτάκια. Μας πιάνει εμάς από τον Σβέρκο ή από τον Νόμο και τα κορίτσια από την Μέση κλπ. Κάπως έτσι έφερε το χρυσό στο παγκόσμιο και στο ευρωπαϊκό. Αλήθειες. Λέγονται αλήθειες τώρα. Οπότε για Real ψηλό είπαμε γνώμη. Λοιπόν, να σας πάω τώρα για αυτό θα έλεγα. Για Virtus όμως δεν είπαμε. Για Virtus. Καραφλοκόραξ που λέει εδώ ο Ιμπο. Έχουμε να πούμε ότι βοηθός του Σκαριόλο, αυτό δεν ξέρω αν το ξέρετε, είναι ο γιος του Ιβάνοβιτς. Οπότε ο πατέρας Ιβάνοβιτς νίκησε το γιο. Τι λες, ρε παιδί. Συγγνώμη, ο πιο τουρίστας εμφανισιακά με το γιο του πιο σκληρού Καριόλη σε όλη την EuroLeague. Πώς βρέθηκαν αυτοί οι δύο μεταξύ τους, Και μάλιστα το είπε ο Γρηγόρης χθες στην εκπομπή της Νόβα και ρώτησε, λέει, και ο γιος του είναι έτσι με φαλάκρα και κοτσίδο. Θέλω να τον δω τώρα, ναι. Σκαριόλο, λέει ο Green Warrior, το πρόσωπο για καμπάνια ρούχων Zara 50+. Το ακούω αυτό, αλλά όχι Zara. Θα ανέβαινα επίπεδο τιμολογιακά. Ναι. Μπω στο λιγότερο. Οπότε δεν έχουμε τίποτα να πούμε για τη Virtus, όπως κατάλαβες. Για Virtus εγώ ένα έχω να πω μόνο, ότι έχει ένα λόκοτο στυλ παιχνιδιού για ακόμα μια φορά
και έχει κάνει αλόκοτες μεταγραφές από διάφορα. Δηλαδή πήρε το Smilagic. Ναι. Το Smilagic, που ο Smilagic τα τελευταία 2 χρόνια στις Ζαλγκίρις δεν απέδειξε κάτι. Ουσιαστικά ήταν σκιά του καλού του εαυτού. Τον πήρε, πήγε εκεί. Γενικά δεν έχει αποδείξει. Ναι, χθες δεν έκανε κάτι ο Smilagic ιδιαίτερο. Δεν είδα να έκανε κάτι ιδιαίτερο. Βέβαια, εντάξει, έχει Edwards με Βιλντόζα. Ο Edwards είναι καλή επιλογή. Ο Βιλντόζα έχει μείνει ακόμα σαν τουρίστας. Έβαλε τα τριποντάκια. Έβαλε, αλλά στο τέλος δεν τον είδα να παίζει. Έβαλε όμως τα τριποντάκια του. Ναι. Πήρε παίχτες δηλαδή περίεργους. Βέβαια, την άλλη ποιος θα ερχόταν στη βήρη του, θα μου πεις. Οπότε, ναι, θεωρώ ότι είναι λίγο περίεργη ομάδα. Που μπορεί να σου κάνει τη ζημιά, αλλά δεν μπορεί να κάνει κάτι σαν. Όπως λέει και ο Γκρίλντανγκ, οι ομάδες Ιβάνοβιτς είναι πολύ επικίνδυνες στο πρώτο δίμηνο τρίμηνο. Από τα Χριστούγεννα και μετά πέφτουν και μετά ξαναφορμαρίζονται τον Ιούνιο για το πρωτάθλημα. Γιατί θα έχει απολυθεί ενδιάμεσα ο Ιβάνοβιτς. Όλο το μαλλί το πήρε ο γιος Ιβάνοβιτς. Από ό,τι βλέπω εδώ. Να μας πείτε, κύριε Γκρίλντανγκ, πώς βλέπετε το γιος φωτογραφίες. Δεν θα το πίστευα ότι είναι γιος του Ιβάνοβιτς. Είναι φυσιογνωμικά σαν στυλ ανθρώπου πιο κοντά στον Σέρχιο Σκαρδιόλο. Πιο πολύ μοιάζει με Ιταλός. Αλλά η φάτσα του μοιάζει όντως με τον Ιβάνοβιτς. Δηλαδή έχει τη μύτη. Εμένα μου μοιάζει με Ιταλός περισσότερο παρά με Σέρβος. Έχει μια Ιταλική άβρα. Βέβαια δεν θα ήθελα να βρεθώ μία τη νύχτα και να είναι από πίσω μου στο πεζοδρόμιο, ας πούμε, όπως τον βλέπω. Έχει ένα χαμόγελο που δείχνει χαρούμενος, αλλά είναι αυτός που ξεκινάει χαρούμενος στο θρίλερ. Και το βράδυ έχει σκοτώσει στα 15 λεπτά ήδη δύο κομπάρσους. Είναι ρε παιδί μου κοκκινοπουλικός. Ναι, κοκκινοπουλικός, σωστό. Ωραία, πάμε και τώρα, μιας και τα αναλύσαμε για πάμε στην Ντουμπάι. Πριν πούμε οτιδήποτε για την Ντουμπάι, είναι το highlight της βραδιάς ο απεγνωσμένος ο Μπράντοβιτς που κοιτάει το δολοφονικό βλέμμα που θέλει να ξεσπάσει. Δεν είναι κόκκινος, αλλά κοιτάει κάπως. Πολύ ήρεμος κοιτάει στο κενό, έτσι νευριασμένος, όταν έχανε για 18 πόντους η Παρτιζάν. Πολύ ήρεμος δεν ήτανε, σε σχέση με αυτό που τον έχουμε συνηθίσει. Μήπως θα είναι. Απεγνωσμένος αυτό που είπες. Ναι, απεγνωσμένος ήταν. Θα είναι μήπως άλλη μια χρονιά που θα λέμε για την Παρτιζάν, φέτος είναι η χρονιά που θα κάνει την καλή και δεν θα την κάνει. Δεν ξέρω, εμένα μου φάνηκε ότι αναβαθμίστηκε το ρόστερ. Απλά είδα πολύ κακή αντιμετώπιση στην άμυνα όσο είδα. Δηλαδή. Λογικό. Ναι, όπως λέγαμε και για όλες τις ομάδες. Ήταν νοσοκομείο η Παρτιζάν στην προετοιμασία. Βέβαια, απ' την άλλη. Και λείπει και ένα πεντάρι. Ναι, αν δεν αποκτηθεί ένα πεντάρι. Ναι. Μου φαίνεται πολύ κακή η διαχείριση του ρόστερ σαν μεταγραφές. Δηλαδή, γιατί να έχεις 3 τεσσάρια, ουσιαστικά που πήρες και τώρα το Μούρινεν, και να έχεις ένα πεντάρι. Εντάξει, ο Σετκόφσκι πήγε πολύ καλά και σαν πεντάρι, αλλά παιδί μου δεν είναι πεντάρι. Μήπως ο Μούρινεν θα παίξει και σέντερ. Με τίποτα. Είναι πιο λεπτός από το Σαματούρο. Πώς γίνεται να παίξει 5? Δεν μπορεί καθόλου. Ναι, είναι αρκετά μακρύς όμως. Δεν έχει σημασία. Το βάζουν πολύ. Ακόμα και ο Γκάμπριελ που λέγαμε ότι είναι πιο αδύναμος. Ναι, εγώ θα σταμάταγα στις θέσεις. Είναι σίγουρος και με έπεισε εμένα όλοι πάντα. Όντως ναι, έχουν τα Eric Jones. Γιατί αγωνίστηκε ποτέ ο Μούρινεν στη Φιλανδία 5. Καλά, δεν τον είδα και πολύ το Μούρινεν, για να είμαι ειλικρινής, αλλά ναι. Δεν είδα να αγωνίστηκε. Εδώ δεν πήραν άλλο πεντάρι, οπότε κάποιοι θα πρέπει να βάζουν στο πέντε. Ο Σετκόφσκι, ναι, έχουν τα Eric Jones, το Σετκόφσκι και αν λείψει ο Eric. Δεν ξέρω τι θα γίνει. Εγώ πιστεύω ότι μπορεί να αποκτηθεί, θα μπορεί να πάρουν άλλο ένα πάρει. Ναι, η Παρτιζάν θέλει άλλους 2 παίκτες, λένε. Έναν ψηλό και έναν στα γκάρτ. Μπορεί να περιμένει τα κοψίματα από το NBA. Ναι, πιθανά. Να πω κάτι, βλέποντας τα στατιστικά του αγώνα. Ο Πρέπελιτς τελείωσε το Ευρωμπάσκετ και επέστρεψε στις ρυθμίσεις EuroLeague. 0 πόντους, 0 assist, 0 rebound. Και μείον 7 ranking. Μείον 7. Τρομερός, δηλαδή είναι τρομεροί αυτοί οι παίκτες. Γιατί δεν γράψαμε εκείνο το άρθρο. Φανταστείτε με τι δεύτερο καλύτερο παίκτη κατέβαινε ο Ντόντσιτς στο Eurobasket. Από την άλλη, να πούμε, ο Μπέρτρανς μπήκε εξαιρετικά. Τελείωσε το μάτς με 20 πόντους. Στην επανεμφάνισή του στην Ευρωλίγα. Πόσα χρόνια έχει να παίξει Ευρωλίγα, έχει καμιά 8 χρόνια. Έχει πολλά, ναι, τώρα. Σίγουρα είχε παίξει στην Μπασκόνια που είχε αποκλείσει τον Παναθηναϊκό το 2015. Το 2016. Πάντως να πούμε. Ήταν και η τελευταία του χρονιά εκείνη. Μπορεί, ναι. Ναι, να πούμε γενικά για την Ντουμπάι ότι ενώ είναι νέα ομάδα, πήρε κάποιους βαρυτοκαμπισμένους από Ευρωλίγα παίχτες. Δηλαδή έχει τον Μούσα, έχει τον Πετρούσιο που έχει αγωνιστεί αρκετά χρόνια. Έχει τον Μπέικον, έχει τον Αβράμοβιτς, τον Άντερσον που έπαιξε πέρσι Μπαρσελόνα, ο οποίος δεν ξέρω γιατί δεν αγωνίστηκε στο πρώτο ημίχρονο. Τον έβαλε μετά. Και έχει πάρει και τον Καμπεγγέλε που όλοι συμφωνούν ότι είναι παικταράς. Ναι, απλά δεν έχει εμπειρία από Ευρωλίγα. Πάντως χθες σε 15 λεπτά έγραψε 15 πόντους ο Καμπεγγέλε. Ναι, ήταν πάρα πολύ καλός. Τον σκεφτόμουν εγώ για το Fantasy, αλλά επειδή είδα κάποια φιλικά δεν πήγαινε αρκετά καλά. Μόνο σε ένα είχε πάει καλά. Δεν τον προτίμησα.
Παρ' όλα αυτά φαίνεται με τον Πετρούσεφ να μοιράζονται τον χρόνο και ο Πετρούσεφ να παίζει και λίγο 4. Οπότε μάλλον είναι καλή περίπτωση για το fantasy που άμα ασχολούνται κάποιοι. Και ο Μούσα νομίζω φέτος είναι η χρονιά που θα κάνει ηγέτης ή ούτε φέτος. Χθες έγραψε 19 πόντους. Θεωρώ ότι είναι ο ηγέτης της. Θα είναι, ναι. 4 Για πες μας λίγο 5 τα στατιστικά του. Έγραψε 22 ranking με 19 πόντους. 4 rebound, 5 assist. Ναι. Ήτανε δηλαδή... Γενικά, εγώ είδα τον πρώτο ημίχρονο. Πήρε 12 σουτάκια. Πήγα να δω τον Παναθηναϊκό τέλος πάντων. Ναι. Είδα ότι ο Μούσα ήταν ο βασικός χειριστής της μπάλας στην επίθεση. Μαζί με τον. Θυμίσαι μου ποιον άλλον έχει χειριστεί. Ένας Wright νομίζω. Ο Wright έπαιξε 36 λεπτά. Με τον McKinley Wright, μπράβο, με τον McKinley Wright, ο οποίος για μένα είναι πολύ καλό πικ για την Ντουμπάι. Γιατί και πέρσι έκανε πολύ καλή σεζόν. Ναι, ισχύει. Και φυσικά. Και ο Αβράμοβιτς. Ναι. Και μην ξεχνάμε μεγάλο Πετρούσεφ που του αρέσει να παίζει απέναντι στην Παρτιζάν προφανώς. Έβαλε 14 πόντους. Όλους βέβαια. Νομίζω θα είναι ένας από τους πιο σημαντικούς παίκτες της Ντουμπάι. Η οποία έχει στη ρακέτα παίκτες. Δηλαδή. Ναι. Καπεκέλε, έχει τον Καπεκέλε, έχει τον Πετρούσεφ. Έχει τον Καμένιας. Ο οποίος δεν ξέρω αν έπαιξε χθες, αλλά ήταν από τους πρωταγωνιστές στη Βοσνία. Τραυματίστηκε και ο Τζαϊτέ, πήρε το Σανλί από ό,τι είδα. Ναι, έχει. Είναι ο Μπέρτραν Στεσάρη. Για τον Πετρούσεφ που λες, χθες εγώ πρώτο ημίχρονο που είδα ήταν αρνητικό στο πρώτο ημίχρονο. Ναι. Στο δεύτερο ημίχρονο, μάλλον που είδαμε λίγο στο τέλος, όλα όταν είχε κρυθεί το μάτς τα έβαλε. Δηλαδή έβαλε 8 πόντους απάνω τους. Πάντως πήρε 13 δίποτα πήρε ο Πετρούσεφ. Ναι. Και ο Καμένιας έπαιξε μόνο 2 λεπτά. Δεν ξέρω γιατί έπαιξε μόνο 2 μάλλον λεπτά. Ο Καμένιας δεν θα παίζει και πολύ, γιατί και για να λείπει και ο Τζαϊτέ. Ναι. Έχει γεμάτο ρόστερ και το Dubai. Απλά εκεί είναι η αμφιβολία το αν οι παίκτες έχουν πάει για να το δώσουν ή για να αλλάξουν και λίγο. Εμένα ο Άντερσον με έκανε εντύπωση. Το θεωρούσα βασικό παίκτη στην Ντουμπάι. Δηλαδή στα τριάρια να είναι έτσι και σκληρός όπως μας έδειξε στην Μπαρτσελώνα. Τι δεν ήταν χθες. Έπαιξε πολύ λίγο. Ο Άντερσον είναι που είχε. Ο Τζάστιν Άντερσον που έπαιζε στην Δεν Μπαρτσελώνα. είχε πάθει ρήξη αχιλλείου. Είχε πάθει ρήξη αχιλλείου. Μήπως είχε πάθει ρήξη Στην αχιλλείου. Μπαρτσελώνα πέρσι έπαιζε κανονικά. Δεν είχε πάθει ρήξη αχιλλείου ή ό,τι να είναι, λέω. Όχι, δεν είχε τραυματιστεί σοβαρά. Κοίτα, για να παίζει δεν νομίζω. Γιατί πέρσι έπαιζε μέχρι το τέλος. Μέχρι το τέλος έπαιζε. Έπαιζε σίγουρα μέχρι το τέλος και είχε ανέβει πάρα πολύ. Το θυμάσαι από πιο παλιά. Και συζητιόταν κιόλας για. Σαν λύση και για το Παναθηναϊκό το καλοκαίρι ακουγόταν. Μας και στο Fantasy το ναι, όταν δεν είχε κλείσει ακόμα ο Ρογκαβόπουλος, ακουγόταν σαν 3&D. Τον είχα προτείνει και εγώ. Ναι, Λεπάλτα approves Justin Anderson. Ωραίος είναι, ναι. Είναι σκυλή γενικά. Σκυλή πολύ. Και βάζει και κρίσμα σουτ. Ενώ δεν έχει. Έχω από Green Warrior ένα σχόλιο για Airball είναι αυτό. Με τόσο πρώην Ιουγκοσλαβία, η Ντουμπάι πρέπει να αλλάξει όνομα να το κάνει Ντουμπομπλάστικα. Ωραίο, μ' άρεσε. Και Πετρούσεφ του χρόνου Παναθηναϊκό λέει. Δεν το βλέπω. Θα δούμε. Και Πετρούσεφ το ότι πήγε στην Ντουμπάι, κάτι δείχνει και αυτό ίσως. Πάντως, γενικά στο Ντουμπάι, μαζεύτηκαν εκεί πέρα οι πρώην Ιουγκοσλαβία. Ναι, όντως. Ισχύει. Γυρίστηκε λίγο χρήμα και είπε πήγαν, αράζουν πιστεύει Σέρβοι, Σάββατο βράδυ, πριν από. Και τα λένε. Δεν εννοώ κάτι. Είναι Σέρβοι, είναι ο Πρέβελιτς που είναι Σλοβαίνος, ναι. είναι ο Γκόλεμας που είναι Σλοβαίνος επίσης. Ναι. Ο Κόντιτς είναι Βόσνιος ή Μαυροβούνιος. Δεν μου έκανε πάλι καλή εντύπωση ο Κόντιτς. Δεν, όχι και εμάς. Δεν φάνηκε. Ο Καμένιας είναι επίσης Βόσνιος. Καμένιας, ναι. Σωστό. Να, πρώην Ιουγκοσλαβία σκληρή, όντως, έχει δίκιο εδώ. Εκτός από αυτό, με έκανε εντύπωση πολύ η έδρα της Ντουμπάι, που εγώ την περίμενα εκκλησία και ήταν αρκετά καλή σε σχέση με αυτό που περίμενα. Να τη Ντουμπιανή. Δεν περιμένεις και εσύ να είναι πιο ήρεμη κάπως. Ναι. Μου έκανε εντύπωση, λέω. Και το γέμισαν κιόλας. Ναι. Ωραίο. Ναι, ωραίο. Εντάξει, και έγινε το Final Four εκεί, δεν είναι, ή σε άλλο γήπεδο. Στο Abu Dhabi έγινε. Ναι. Στο Abu Dhabi. Είναι. Νομίζω όχι. Γιατί είναι. Πες στο Ντουμπάι. Ναι. Επίσης από χθες, Ερυθρός Αστέρας Μιλάνο διπλό. Γι' αυτό το λέω κυρίως, γιατί το Μιλάνο δεν πρέπει να έχει κερδίσει ποτέ σε πρεμιέρα. Πάντα χάνει το πρώτο μάτς. Και δεύτερον, μεγάλο Μιλάνο έχει κερδίσει 6 συνεχόμενες φορές τον Ερυθρό στην έδρα του. Μας πήγε και όντως. Ναι. Μας πήγε και κουβά στο Fantasy. Είναι η πιο στάνταρ έδρα που κερδίζει το Μιλάνο τα τελευταία 6 χρόνια. Πως τρελό. Ο Ερυθρός έχει κακοτυχία. Δηλαδή μετά τον τραυματισμό του Κάναν που έπαθε ρήξη χιαστών, τραυματίστηκε και ο Ριβέρο. 3 μήνες εκτός. Ναι, 3 μήνες εκτός. Και λείπει και ο Μπολομπόι, έτσι. Γι' αυτό, μιας και αναφέραμε τον τραυματισμό του Ριβέρο, η Ζούντου, καλή επιλογή για φάνταζι, έκανε 16 ranking. Και Μονέκε που είχαμε τον Κρατάνος, τον είχαμε επίσης. Και Μονέκε Κρατάνος. Δεν θα κάνουμε άρα κουβέντα για φάνταζι. Στο τέλος τα λέτε τώρα. Στο τέλος θα τα κόψουμε. Πόσο ώρα μας δίνεις ακόμα?
Εγώ θα σε έδινα 8 λεπτά, αλλά ξέρω τι θα πάρετε εσείς, οπότε δεν είμαι αισιόδοξος. Κάτι τώρα που έρχεται από το control, Μονακό Ζαλγκύρης, στο 1 λεπτό, 18-27 η Ζαλγκύρης μη στο Μονακό. Να τα, ερχόμαστε από Ζαλγκύρης. Ο Captain Diallo για κάποιους έχει 4 ranking, μέτρια πράγματα, βέβαια έχει και 2 φάουλ, αυτό λίγο με ανησυχεί. Ναι. Ο Hayes μείον 2 μέσα σε 2 λεπτά, που κάποιοι τον έχουμε πιστέψει. Κάποιοι το πιστέψαμε, κάποια ζώα δεν πιστέψατε. Ο Μίροτιτς έχει ένα 4 ranking με 2 πόντους μόνο, 6 πόντους έχει ο Μάικο James με 3 assists. Ο Μάικο James. Και 6 Μιχαλάρας. Και πάμε λίγο στη Ζαλγκύρης τώρα. Ο William Σογκός, ο Νάιτζελ, έχει 4 πόντους, 2 ranking. Ο Ράιτ έχει 6 ranking. Αυτό το πιστέψαμε σχεδόν όλοι. Και ένα επιθετικό rebound. Το που λένε μου που δεν πήρα. Να ρωτήσω κάτι, το φίλο Grilltank έκανε τελικά φάνταζι? Όχι, θα δίνω κάποιες προσθήκες στην ομαδική που έχουμε στο φάνταζι. Ναι, δεν κάναμε ούτε αυτό, αλλά δεν προλαβαίνουμε, παιδιά. Το ότι ερχόμαστε εδώ από μόνο του πρέπει να θεωρηθεί νίκη. Μας έχουν φάει τα logistics. Ναι, δυστυχώς δεν υπάρχει, δεν μας φτάνει 20. Ναι, αλλά τη δικιά σου την ομάδα Airball πρόλαβες να την αλλάξεις. Ναι, γιατί έχω μία εφαρμογή και δεν μπορώ να μπαίνω και στους 2 λογαριασμούς εύκολα. Να κεράσω στον κόσμο εδώ στο YouTube ομάδα Fantasy, λοιπόν, είναι η ώρα. Είναι η ώρα. Ωραία. Για πείτε λοιπόν λίγο όσο εγώ αλλάζω τις φωτογραφίες. Εντάξει, κοιτάξτε, εγώ κινήθηκα πιο πολύ μία ομάδα, καλά η μία πήγε άπατη από τις 3. Η μία ομάδα κινήθηκε πιο πολύ σε star quality mode. Δηλαδή μπήκε Vezenkov Captain, μπήκε ο Ναν, δεν ξέρω αν θα δείξουμε αυτή. Θα σου πω ποια θα δείξουμε, καλά τα λες. Στην άλλη πήγα λίγο πιο πειραματικά, πήρα ψιλοεισάξιους παίκτες με όχι και τόσο μεγάλο αριθμό στο credits. Value είχαν τελικά, γιατί ο Ράθαν Μέις έκανε 26, ο Φόρεστ έκανε 22 και όλοι αυτοί με 9. Καλά έχεις πάει σε αυτήν την ομάδα. Ο Diallo, ναι, τώρα μένει τι θα γίνει. Ναι, τον έχω και captain. Ο Χόρτον Τάκερ που παίζει τώρα η Φενέρ στην έδρα της με την Παρί. Βέβαια, ο Χόρτον Τάκερ είναι και πρώτο το μάτι στην Ευρωλίγκα. Είναι all-around παίκτης, είναι μια ζαριά αυτή. Έκανε και καλό ντεπούτο και στην Τουρκία όμως. Το πιστεύω πολύ εγώ στον Χόρτον Τάκερ. Θα κοπούμε μόνοι μας σήμερα, λογικά. Το περιτριγυρίζουμε. Ο Hayes θα με καταστρέψει από ό,τι φαίνεται που τον έχω πάγκο. Και ο Ντελαρέα να δούμε τι θα κάνει. Ποιον άλλο έχω, τον Γιασικεβίτσιους που μένει ο coach σε αυτή την ομάδα. Μπράβο, τα θυμάσαι απ' έξω. Δεν χρειάζεται να σου πω καν. Τρομερός. Οι δύο είναι πάγκο, οπότε είναι το 50% που δεν μετράει και τόσο. Ο Χόρτον Τάκερ έχει ξεκινήσει με -1 να πούμε εδώ. Τώρα welcome to EuroLeague. Τώρα ξεκίνησε. 4 λεπτά. Εντάξει, δώστε του λίγο, δώστε του. Να ανοίξω και δεύτερη ομάδα Airball. Θα σε αποστομώσει. Αφού είμαστε εκεί. Φίλε ebook. Ναι, όχι, δώστε λίγο, δώστε τον δεύτερη ομάδα, ναι. Τώρα αναμένω... Γιάντουνεν Βασικούρα. Σωστά. Κάτσε να δούμε τι θα μας πει ο Airball, αν το θυμάται καλά. Ντελαρέα Πάγκο. Έχεις Τρογαβόπουλο εδώ. Τον έχω αφήσει. Εγώ τον έχω πάρει. Έκτο παίκτη ο οποίος μετράει τέλος πάντων το 100% των πόντων του. Έχω Captain Vezenkov, έχω Ναν. Δεν πίστεψες Ναν για Captain? Όχι, βέβαια πάνω κάτω τα ίδια κάνανε. Ο Τούρου έμεινε βασικός. Ο Baldwin έκανε σπουδαίο μάτς, βλέπω. Μείον είναι αυτό. Πρέπει να έχει ένα μείον εκεί. Μείον είναι αράκι. Όλοι έβαζαν από την Bayern και ο Baldwin δεν έβαζε. Έβαζε δύο τριποτάκια. Απλά ήταν τόσο κακός που ούτε αυτά. Και μεγάλο Μποσνιάκοφ έχεις εδώ, αν τον προφέρω σωστά. Ναι. Κύριος, δεν ενόχλησε. Κύριος, δεν ήταν, δεν ενόχλησε. Την J Short νομίζω μείον ένα έκανε. Έκανε μείον ένα. Εμείς βάλαμε στο teaser ότι έκανε 0. Κάτω από το 0 παραγράφεται. Ντελαρέα, έχεις πιστέψει όσο λίγοι. Τι είναι αυτή η Ισπανή? Τον έβαλα βασικός. Ναι. Εδώ στο screenshot αυτό, ναι, δεν ξέρω αν άλλαξες κάτι τελευταία στιγμή, αλλά εδώ δεν έχεις βασικό. Να πω ότι τι είναι αυτή η Ισπανή, που εμφανίζουν παίκτες, λέμε τώρα η κακή τσιφουρνιά και λογικά το 29 θα τα θερήσουν, έτσι όπως σας βλέπω. Ναι, και είναι 2 level πιο όριμος και έτοιμος και από τον Αβδάλα αυτή τη στιγμή ο Ντελαρέα, να πούμε εδώ. Ναι. Όχι πιο καλός και potential, πιο όριμος και έτοιμος αυτή τη στιγμή. Ναι, είναι τρομερό και θα είναι και... Δεν έχουμε και πολλούς 20χρονους που βλέπουμε στη EuroLeague γενικά. Οι μέση όροι έχουν ανέβει ηλικιακά, οπότε... Εντάξει, νομίζω... Η Βαλένθια πότε παίζει? Τώρα είναι τα ματσάκια όλα. Σε κάποια ώρα. Έρχεται, με Βιλερμπάν παίζει. Μας ενδιαφέρει. Με Βιλερμπάν. Έτσι κι αλλιώς γιατί είμαστε μπασκετόφιλοι. Έχουμε και τον coach σε μια ομάδα. Έχεις coach Βαλένθια. Πώς πήγαν οι πόλεις? Έχει 10 παιδιά.
Και αν τον έχω σε μια ομάδα. Έχετε να προτείνετε κάτι για αυριανή αγωνιστική, τώρα που γυρίζει? Για αυριανή αγωνιστική. Και φεύγει από το μικρόφωνο. Έχουμε να προτείνουμε Baldwin. Όποιος τον έχει τον βγάζει. Πρώτα απ' όλα αυτό. Σωστό. Παίρνετε Ratan Mace, γιατί εγώ δεν τον πίστεψα, ο Airball τον πίστεψε και ο Ibok. Και τον πήρανε. Όποιος δεν τον πήρε, εγώ λοιπόν θα τον πάρω σε μία ομάδα τουλάχιστον. Είναι και Turn 1 που είναι μόνο 3 τα μάτσα, άρα 6 ομάδες από τις 20. Σημαντικό να έχουμε παίκτες από εκεί. Σημαντικό να έχετε διαβάσει στο 2.5 Steps το κείμενο με τις 15 εντολές για το Fantasy που έγραψε ο Airball. Τα είπε και στο podcast την προηγούμενη εβδομάδα. Αλλά καλύτερα να τα διαβάσετε και να μπείτε και στο Fantasy League, άμα θέλετε, τις σελίδες μας. Ψιλονοθρώ το ξεκίνημα, αλλά θα βρούμε ρυθμό. Αν έχεις παρατηρήσει, το 98% που γράφει συμβουλές του Fantasy πατώνει. Είναι ένας κανόνας αυτός. Έχω να προτείνω επίσης Νιάνγκ από Μπολόνια, όποιος δεν τον είχε να τον πάρει. Προσωπική μου επιλογή, πάρα πολύ δυνατός παίκτης. Θεωρώ σε 1-2 χρόνια θα έχει φύγει NBA. Είναι 21 χρονών. Ο Ιζούντου είναι η καλή επιλογή, όντως, αυτό που είπες, ναι. Γιατί πλέον θα παίζει. Ναι, δεν έχει και από ό,τι ακούγεται θα ανακαλέσουν πίσω ο Ερυθρός Αστέρας και τον playmaker που είχαν τον κοντό, πώς τον λένε, θυμίσέ μου. Τον Γιάγκο. Το Γιάγκο, μπράβο. Γιάγκο τον Σάντος, τον Βραζιλιάνο, τον θυμήθηκα. Και τον center που είχαν τόσα χρόνια, το 4-5. Όχι τον Το Μίτροβιτς, μπράβο. Θα τους ανακαλέσω και τους δύο. Συνεννοηθήκατε με κλειστά μάτια. Διαμαντίδης Μπατής, τρομερό. Εγώ δεν κατάλαβα ούτε ποια ομάδα έλεγε σχεδόν ο Λεβάλτα και βρήκατε και τους παίκτες. Ναι. Οπότε. Χωρίς ούτε μία πληροφορία. Μόνο φαντασιακή, έτσι. Ναι, απλά του έκανε να σας περιγράψω και δεν το βλέπατε. Του σκουντούσε το χέρι και έβρισκε τους παίκτες. Δηλαδή δεν ξέρω αν το είχαν προβάρει αυτό. Εντάξει, έδωσα πληροφορία τον κοντό playmaker, τι θα καταλάβει. Το 45 ήταν χρόνια. Εγώ Μπολομπόι, έριξα μια ζαριά εκεί. Ο Μπολομπόι είναι τραυματίας. Ο Μπολομπόι είναι στην ομάδα, έτσι κι αλλιώς. Εντάξει, παιδί μου, ήξερα ότι είχε φύγει ο Μήτροβιτς. Θα το φέρνω από το νοσοκομείο, αυτό κατάλαβε. Επίσης για δεύτερη αγωνιστική, συνεχίζω. Συγγνώμη για τη διακοπή. Συνεχίζω. Ο Σετκόφσκι, θεωρώ άλλη μια αγωνιστική θα πάει καλά, τουλάχιστον από 15 και πάνω. Γιατί όπως είπαμε δεν έχει center, δεύτερο η Παρτιζάν. Οπότε, χθες αγωνίστηκε και τεσσάρι καθόλου ή μόνο στο center έπαιζε? Νομίζω ότι έπαιξε και στο 4. Με τον Jones μαζί. Ναι, νομίζω ότι έπαιξε λίγο. Ναι, μπορεί να παίξει τέλος πάντων σε σχήματα τέτοια. Οπότε θεωρούμε αυτούς τους 5 έχεις να προσθέσει κάποιον άλλον. Καλή επιλογή. Σαν πικ. Ναι, ο Μονέκη, ας πούμε, εμείς που τον έχουμε αυτό που είπα και πριν, τον κρατάμε. Ο Τούρου φυσικά. Θα είναι αιχμή του δώρατος για τον Ιτούρη. Και ο Τάισον Κάρτερ ίσως κάνει καλό μάτς, γιατί στο πρώτο πήρε πολλές προσπάθειες, είχε φτάσει 16, αλλά μετά έχασε κάποια σουτ και κατέβηκε. Ο Φόρεστ επίσης στη Μπασκόνια θα τραβήξει πάρα πολύ φέτος. Σωστά. Από ό,τι φαίνεται. Έκανε 22 ranking, ουσιαστικά με λίγο σκορ, από ό,τι θυμάμαι. Ναι. Ο Οσμάν, εντάξει, όσοι δεν έχετε. Πάρτε. Έχουμε κάποιον να διώξουμε. Είπαμε να διώξουμε ποιον. Εκτός από Baldwin. Ναι. Σωστό. Να διώξουμε. Hayes από ό,τι φαίνεται. Ζαμπάρι Πάρκερ. Ζαμπάρι Πάρκερ, εγώ θα τον κρατήσω άλλη μια φορά. Ναι, αλλά η πρώτη εντολή του Fantasy, για να σας δω αν είστε διαβασμένοι. Ποιος είναι ο πρώτος κανόνας? Προπονητή. Ναι, είπαμε προπονητή. Όχι, όσοι έχετε σπανούλι, αγχωθείτε λίγο. Ναι. Προπονητή πραγματικά δεν είναι εύκολο σε αυτή την αγωνιστική, παιδιά. Να πούμε λίγο τα μάτς. Πρώτα απ' όλα, πριν πεις, φέτος είναι γενικά δύσκολο προπονητής. Πέρυσι, με όποιον έπαιζε η Άλμπα, παίρναμε τον αντίπαλο προπονητή. Φέτος δεν υπάρχει Άλμπα. Η Άλμπα οπότε δυσκολεύει. Θα είναι η Βιλερμπάν. Γι' αυτό θα. Μην το λες. Γι' αυτό θα γίνουν και αυξομοιώσεις στο σκορ του Fantasy εύκολα. Να πούμε λίγο τα μάτς. Την πρώτη μέρα, πάντα μιλάμε για τη δεύτερη αγωνιστική, Πέμπτη Παρασκευή δηλαδή. Πρώτη μέρα παίζει Bayern με τον Ερυθρό. Η Παρτιζάν υποδέχεται το Μιλάνο. Που τελειώνει με τη Σερβία γρήγορα. Το Μιλάνο πήγε και φεύγει. Σε ένα κλάσικο των προπονητών. Ο Μπράντοβιτς εναντίον Μεσίνα. Ναι, όντως. Η Ρεάλ τον Ολυμπιακό, εντάξει, ματσάρα, κλασικό μάτς πλέον, νομίζω, διαχρονικά. Εγώ βλέπω Ολυμπιακό και εύκολο. Πέρυσι θυμάστε τι είχε γίνει. Είχε νικήσει ο Ολυμπιακός και πάρα πολύ τον η Ρεάλ. 0-2 η Ρεάλ. Λες να ξεκινήσει με 0-2, ενδιαφέρον. Πιθανόν, ναι. Είναι πολύ χάλια η Ρεάλ αυτή τη στιγμή. Εγώ το βλέπω, αυτό είναι η αλήθεια. Αυτά τα μάτς μόνο για την Πέμπτη. 3 μάτς. Δεύτερη μέρα μετά Παρασκευή, η Ζαλγκίρις υποδέχεται τον Σάρας. 62-63 το σκορ. Σας το λέω από τώρα. Ναι, επίσης, όσοι έχουμε παίκτες από Φενέρ, ειδικά Χόρτον Τάκερ, τώρα ακόμα και να παίξει καλά σήμερα, τον διώχνουμε. Ναι, τον διώχνουμε. Αυτό και Γιάνγκιν είναι έτσι.
Ναι, μέσα στη Ζαλγκίρις γενικά παιδιά δύσκολα τα πράγματα. Ναι. Ρίχνει πάρα πολύ το σκορ, βαράει, παίζει ξύλο, δεν είναι για ranking. Ναι. Μετά, Εφές, Χάποελ, αυτό θα είναι ματσάρα. Αυτό θα είναι το μάτι. Και Εφές είναι το Dark Horse, δεν τη σχολιάσαμε πριν. Χθες νίκησε. Και εγώ δυσκολεύτηκε με τη Μακάμπι, δηλαδή δεν έχει δέσει ακόμα, αλλά έχει τρομερή περιφέρεια. Ναι, έχει απίστευτο ρόστερ. Φαβορί για Final Four θα πω. Ναι. Και εγώ θα την έβαζα μέσα. Φαβορί. Παπαγιάννης εναντίον Οτούρου, θέλουμε να το δούμε αυτό. Τον Οτούρου να γυρνάει στην έδρα του. Ο Οτούρου τον κρατάμε φάνταζα. Και λογικά θα έχει πράγματα να δείξει, γιατί ήταν ο παίκτης που αδικήθηκε σε εισαγωγικά στα λεπτά που ήθελε να είναι πρώτος και δεν ήταν. Ναι, οπότε τον περιμένουμε ταύρο, τον Οτούρου. Μετά έχουμε Μονακό Ντουμπάι, με μια Ντουμπάι που ξεκίνησε απροσδόκητα καλά. Και θα έχει και μια μέρα παραπάνω ξεκούραση. Ναι, και με μια Μονακό που μπορεί να έχει λίγο πλήγμα στην ψυχολογία αν χάσει όντως την έδρα της Ζαλγκίρις, οπότε και αυτό είναι μάτς περίεργο. Βιλερμπάν Μπασκόνια, αμφίροπο μάτς. Αδιάφορο όμως. Ναι. Μεγάλη τιτανομαχία του Ερτέλ με την πρώην του ομάδα, θα πω επίσης. Σωστό. Βλέπω παντού ομοιότητες. Ναι, σωστός. Αυτό ήταν βαθύ που είδες. Ναι. Παναθηναϊκός Μπαρτσελώνα. Η ομάδα που παραδοσιακά δυσκολεύει περισσότερο από όλους τον Παναθηναϊκό, νομίζω, σε αυτό το επίπεδο. Σε ό,τι κατάσταση και να είναι. Ακριβώς. Βλέπω μια νίκη όπως με την Bayern ή ακόμα πιο εύκολη. Αυτή η Μπαρτσελώνα δεν με τρομάζει. Πέρσι πάντως είχε κερδίσει ο Παναθηναϊκός με ένα πόντο. Ήταν το παιχνίδι που έβαζε buzzer beater σε κάθε περίοδο. Ναι. Σωστό. Ένα πόντο είχε κερδίσει. Και από το κέντρο νομίζω είχε βάλει 2. Και το νομίζω, ναι. Προπέρσινο, αν θυμάστε, ήταν ένα επικό μάτς που ο Παναθηναϊκός είχαν 20 πόντους, 25, κάτι τέτοιο. Ναι, ήταν 3-4 αγωνιστικές πριν το τέλος. Και το γύρισε με τον Ναν να παίρνει την μπάλα από τον Σλούκα, να κάνει ένα κάρφωμα, 1-2 κάρφωμα, να κάνει διάφορα. Να σπάει αστραγάλους του Τζαμπάρι επίσης. Ήταν επικό μάτς. Που ισοφάρισε τη διαφορά στο τέλος με βολές, ισοφάρισαν τη διαφορά η Μπαρτσελώνα. Ναι, σωστά. Σωστό. Ναι, γιατί ήταν εγώ πιστεύω τώρα που το λέτε, έχει δίκιο η Μποκ. Έχει πολύ διαφορά στην ταχύτητα ο Παναθηναϊκός με την Μπαρτσελώνα, λόγω των γερασμένων παιχτών της Μπαρτσελώνα. Δηλαδή θα χτυπήσει στην ταχύτητα, θεωρώ. Και μιας και μιλούσαμε και λίγο για το fantasy, εγώ σε αυτό το μάτσο που θα πω τώρα, βέβαια όσοι έχουμε Αταμάν, εντάξει, πιστεύω τον κρατάμε σε ομάδες μας. Στο Βαλένθια Virtus θα πόνταρα, βέβαια εναντίον του Ντούσκο μάλλον σε πάει κουβά. Μην τα ακούσει ο Ντούσκο. Ναι. Δηλαδή θα πόνταρες υπέρ του προπονητή της Βαλένθια. Ναι. Δηλαδή επειδή είναι και φθηνός. Δηλαδή κρατάω. Αυτό το λέει, καθαρά κρατάς. Και μετά, ναι, η Βαλένθια γενικά είναι πολύ γεμάτη ομάδα. Είδαμε ότι είναι και σε καλή κατάσταση γιατί νίκησε και τη Real. Λείπουν και παίκτες της. Νίκησε τη Real στο Super Cup, είναι πολύ. Να πούμε μια σκελές για τη Βαλένθια, ένα καλό πικ ακόμα. Εκτός από τον Τελάρη. Ναι, είναι ο Μάρι Μουρ. Κατάλαβα. Που είναι Αμερικανός. Και έχει δείξει πάρα πολύ καλά στοιχεία και στο τελικό με τη Real. Θα δούμε και σήμερα βέβαια το μάτς. Έκανε ένα anti-breaker. Ναι, ένα anti-breaker. Δεν θυμάμαι κι εγώ. Αλλά τέλος πάντων έπαιξε πάρα πολύ καλά στο πρώτο του μάτς. Πολύ ωραίος παίκτης αυτός. Πάρα πολύ ωραίος παίκτης. Και τελευταίο μάτς της αγωνιστικής. Και ίσως λίγο πιο αδιάφορο και από το Βιλερμπάν Μπασκόνια, παρά λίγο να πεθάνω εδώ. Ναι, όντως. Είναι το πιο αδιάφορο, όντως, όχι στο παρά λίγο να πεθάνω. Είναι το Μακάμπι Παρί. Ναι. Να πω εγώ μία γνώμη. Τώρα, εντάξει, βέβαια δεν θέλω να ανοίξω όλη αυτή την κουβέντα με τη Μακάμπι και αυτά. Απλά θα πω ότι αν έπαιζε στην έδρα της, σε μια άλλη πραγματικότητα που ήταν λίγο πιο χαρούμενη για κάποια παιδιά. Σωστό. Η Μακάμπι θα ήταν πολύ φαν του watch ομάδα και η Παρί, οπότε θα γινόταν ένα καλό μάτς. Ναι. Σε μια καυτή έδρα. Ο Κάτας κάθε χρόνο δίνει μια καλή άποψη για τη Μακάμπι, ρε παιδί μου. Δηλαδή αυτός θεωρώ ότι την κάνει να φαίνεται καλή από τη Μακάμπι. Και είναι και master στο recruitment, βρίσκει παίκτες καλούς. Είναι άτυχος που είναι τώρα στη Μακάμπι. Πέρσι, τώρα στο μάτς που έπαιξε, να πούμε ότι τραυματίστηκε ο Λόνι Walker. Δεν ξέρω για πώς θα απουσιάσει. Στα πρώτα 6 λεπτά, γι' αυτό είδαμε ότι δεν έβαζε. Τραυματίστηκε τα πρώτα 6 λεπτά ο Lonnie Walker. Και φυσικά πρόπερση, αν δεν υπήρχε ο πόλεμος, η Μακάμπι θα πήγαινε Final Four με Lorenzo Brown και Baldwin. Πολύ πιθανό. Μπορεί να μην έπεφτε και πάνω στον Παναθηναϊκό, να έβγαινε τετράδα και να πήγαινε με την έδρα της. Αυτά με Ευρωλίγκα. Νομίζω ναι. Μία αναφορά όμως αξίζει και στον Άρη. Αυτό ήθελα με Super Jones που πέτυχε 26 πόντους, με τον Forbes να έχει 18, ο πρώην παίκτης των Milwaukee Bucks. Με τρομερό Πουλιανίτη, να πω εδώ. Πουλιανίτης άχαστος με 10 πόντους.
και με τον Χάρελ να προσθέτει άλλους 13. Ο Άρης πήρε μεγάλο διπλό μέσα στην έδρα της Βενέτσια στην Ιταλία, με 81-85. Ξεκίνησε και αυτός με το δεξί στο EuroCup, έκανε το 3-3 χθες για τις ελληνικές ομάδες. Και πέρασε στη νέα εποχή με νίκη και πολύ φαίνεται θετικό. Ότι τα καλύτερα έρχονται. Ο Άρης στρέφει. Και νίκη, ξέρεις, για να πω και κάτι μπαρβαδίστικο και εδώ, δεν έχει ξανανικήσει ο Άρης ποτέ στην Ιταλία. Όντως. Ναι. Έσπασε κατάρα πολλών χρόνων, νομίζω όμως ποτέ. Okay. Και μάλιστα έχει και ήττα που τον έχει πάει σε Final Four. Γιατί η Βενέτσια είναι καλή ομάδα, έτσι. Δεν είναι όποια και όποια ομάδα. Έχει πάει και πρωταθλήματα. Ναι, δεν είναι, ας πούμε, 5η-6η στο πρωτάθλημα συνέχεια. Ναι, μακάρι δυνατό. Άρη θέλουμε σίγουρα και θα είναι και ο ΠΑΟΚ μάλλον δυνατός αν τον πάρει ο Μιστακίδης, γιατί ο Μιστακίδης είναι πάμπλουτος. Μακάρι όλες οι ομάδες ελληνικές να ανεβαίνουν και βλέπουμε καλύτερο πρωτάθλημα. Γενικά να ανεβαίνει και σαν χώρα το μπάσκετ στην Ελλάδα. Και στο EuroCup είναι και ο Πανιόνιος από εδώ φέτος. Επέστρεψε με ιστορική ομάδα. Πάντως το δίδυμο Jones με Forbes φαίνεται πολύ δυνατό στα χαρτιά και χθες φάνηκε και στην πράξη. Ο Jones ήρθε από την Αδριατική Λίγκα, νομίζω ήταν ο play, Είναι ο Κοντούλης, ήταν ο πρώτος σκόρερ νομίζω στην Αδριατική και ο Φόρς έχει πάρει πρωτάθλημα με τον Γιάννη. Ναι. Αυτός είχε κάτι του στυλ 8-9 rebound και 6 assist, κάτι τέτοιο άκουσα. Ποιος? Ο Jones. Πάντως είναι ο playmaker που θα ηγηθεί του Άρη νομίζω. Με 30 κάτι αξιολόγηση, 30. Ναι, είναι στυλ κοντού παίχτη, δηλαδή χωρίς ιδιαίτερα να έχει όγκο και τέτοια. Είναι γρήγορος, τύπου shorts, λίγο πιο ψηλός. Ναι. Έχει 8 rebound, 6 assist, 26 πόντους, τρελή εμφάνιση. Πόσο ranking? Νομίζω δεν το δείχνει, αλλά είναι, εντάξει, με 26 πόντους και όλα αυτά τα τριγύρω και είχε 9 στα 14 δίποτα. Είναι θέση κοντά στο 30. Πολύ δυνατός σήμερα στην κίνηση. Αυτά, παιδιά, κάντε like στο βίντεο, κάντε subscribe στο Τριφυλάκια, τον ευχαριστούμε που μας φιλοξενεί. Και φυσικά θα είναι χαρά μας να μας ακολουθήσετε και στα social media, Facebook, Instagram, στη σελίδα μας του 2.5 Steps. Ανεβαίνουν πολύ ωραία άρθρα. Είμαστε έτοιμοι να ανεβάσουμε και part 2 σε πολλά άρθρα. Ή και όχι. Αυτό το τρολάρισμα. Εγώ πάω και για part 3, έτσι. Είσαι τρελός. Ανέβασε part 3, βρει το part 2. Ήταν 2 μήνες, 3 ανεβάζει ο ύποπ. Δεν μπορούμε να πούμε. Τροπή. Εντάξει, πρέπει λίγο. Είπε ο άνθρωπος. Λίγο αναμονή να έχετε. Εντάξει, είπε ο άνθρωπος που χειροκροτήθηκε σήμερα πιο πολύ από ότι ο Λευκός υπότης Γκριγκόνης χθες. Γράφουμε συχνά, εγώ θα πω. Έχουμε κειμενάκια και ωραία πράγματα και διαφορετικά. Και ακολουθήστε που θέλετε και στο YouTube και εμάς και στο Spotify. Σας ευχαριστούμε όσοι μας ακούτε. Όσοι πιστοί. Οι άλλοι θα έχετε την κατάρα μας. Όχι, συγγνώμη, λάθος. Είμαστε εντάξει, κύριοι. Νομίζω πως ναι. Κάτι ήθελα... Όχι, πλάκα. Λεμπάλτα, θα σε ξαναδούμε και στα επόμενα ή τον άλλο μήνα ξανά. Ανάλογα με τη δουλειά θα δείξει. Grill Tank βάζει ήδη απουσία την επόμενη Τετάρτη. Μπορεί και όχι, προχωράμε. Είναι αυτοί που δικαιούμαστε. Μια άδεια, ρε παιδί μου. Τα φιλιά μας. Καλό βράδυ. Η πρώτη φορά που θα είπα το περισσότερο. Ισχύει. Οπότε σήμερα μας ακούς. Κοίτα, μετά